έχουν την αίσθηση ότι οι συγκοινωνιολόγοι τις προτιμούν να γράφουν δουλειά. Δεν υπάρχει όμως στο συναισθησμό αυτό, το χωρικό. Οι συγκοινωνιολόγοι δεν έφτασε δουλειά. Ήταν σχεδιασμός που έγινε πριν 20 χρόνια για νόμιμο πάνω σε επίπεδο. Και από τότε δεν ξαναείγε τέτοια μελέτη γενική. Ναι, αν δεν υπάρχει συναισθισμός στις πόλεις όπως τις εννοούμε τώρα, στην οποία αυτό που είναι, ο συγκοινωνιολόγος δεν έχει νόημα, δεν έχει ρόλο κανένα. Οντολογικό ρόλο δεν έχει. Η πόλη σήμερα έχει οντολογικό ρόλο. Χρειάζεται συγκοινωνιολόγια. Να βγάλουμε πρακτικά, να κάνουμε εξειδίκευση, γιατί χρειάζεται. Οι πόλεις με το συναισθισμό αυτό, είτε είναι Ολλανδικές, είτε είναι Ινδικές, είτε είναι Ελληνικές, έχουν επένδυση. Σε αυτά, δηλαδή σε αυτό το πλανήτη, έτσι όπως διαμορφώνεται δηλαδή κλιματολογικά, ποια είναι η θέση της Είπαμε και μόνο μαζικά μέσα. Τα τρένα μπαίνουν μέσα στο κέντρο της πόλης. Τα μετρό είναι και τραμ. Χρειάζεται να κουμπάνει όλοι μας, χρειάζεται να κουμπάνει όλοι μας. Μα και στο καλύτερο μετρό του κόσμου, στο Ιαπωνία, κουμπάνει όμως. Είναι... Τι να πω. Αν έχουν μέλλον να μας πατήσουν. Δεν το κάνουμε τώρα διάλεξη συγκοινωνιακή. Ας το έχεις έτσι. Μπορεί να πει πολλά πράγματα, αλλά δεν θα δείτε τα τα συγκοινωνιακά θέματα. Σαφέστατα έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα και σε αυτή την πόλη. Εγώ σαν μήκος, ας πούμε, ο χώρος επηρεάζει πάρα πολύ τον χρόνο μας. Εξαιρετικά. Δηλαδή ξεκινάω από χωρικά θέματα για να διαχειριστώ το προσωπικό μου χρόνο. Με ρημάδι, οι ώρες είναι απίστευτες. Όχι μόνο οι ώρες, τα συναισθήματα. Ό,τι δηλαδή προκύπτει από αυτή την πόλη, το συναισθητικό, είναι μόνο αριθμό. Μόνο αριθμό είναι. Σκέψου να έρθω στο τρένο ή μετρό. Αλλά αυτό που πούμε, λέω ότι ξεπερνάει ας πούμε και την βασική διάλυση του χώρου, γιατί συγκεντρώσει και ο συναισθημός προϋπήρξε. Θα μου πεις, προϋπήρξε όμως το κεφάλι και η κίνηση δεν έχει σημασία η ιστορική εκφάνιση. Εντάξει, σήμερα όμως με αυτά τα συμπεράσματα και κυρίως με τα τεχνολογικά, αν θέλεις, με τις τεχνολογικές εξελίξεις, εγώ δεν έχω σταθερή σύνδεση ούτε. Μπορώ να φύγω. Γιατί αυτή η ιδέα δεν πρημοδοτείται λίγο περισσότερο. Και αν έχει σχέση. Γιατί βράζουμε στο ζωή μας, ξέρω. Μπορώ να δώσω εγώ μια απάντηση όμως, γιατί είναι καλή ερώτηση. Η ερώτηση είναι λοιπόν, στις πόλεις που έχουν βελτιωθεί οι συγκοινωνιακές συνθήκες ή στις πόλεις που λες εσύ, τις Ολλανδικές, όπου βεβαίως οι ποδηλάτες κινούνται άνετα, ασχέτως αν πάσχουν από το σύνδρομο του ποδηλάτη και οι ποδηλάτες. Δηλαδή πατάω προς τα κάτω και σκύβω προς τα πάνω. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Ρωτάω λοιπόν το εξής. Τι έγινε? Δηλαδή εκμεταλλεύτηκαν οι εργαζόμενοι καλύτερα το χρόνο που τους έφερε νωρίτερα στη δουλειά τους και με ασφάλεια και τους επέστρεψε πίσω? Είναι θέμα δηλαδή ρημοτομίας της πόλης η συμπεριφορά, η ατομική ή η συλλογική απέναντι στον χρόνο, τον υποκειμενικό ή τον πραγματικό? Δηλαδή μια ωραία πόλη θα σήμαινε ότι θα έχει και ωραίους ανθρώπους. Αν έχεις τέτοια παραδείγματα να μας πεις, γιατί και εμείς έχουμε ταξιδέψει και ψάχνουμε να την βρούμε αυτή την πόλη. Ποια είναι? Μπορεί να, δηλαδή, για παράδειγμα, σου λέω ότι η Κορμάρ της Γαλλίας έχει εκεί η ωραιότερη πόλη του κόσμου. Έχει ωραία αριάκια, ποταμάκια, κάνουν βόλτα, είναι μες στα λουλούδια. Και λοιπόν, τι έγινε? Τι έχουμε δει ως συμπεριφορά που άλλαξε, δηλαδή, σε σχέση με το παλιότερο που σου είπα από την κλασική εποχή, μια πόλη έτσι ιδανική? Δεν υπάρχει τόσο, δεν οδηγάει. Δεν οδηγεί. Και εκμεταλλεύεται αυτό το χρόνο που δεν οδηγεί και το περνάει κάπως καλύτερα. Μετά πάνε και στην πόλη που είναι και από εδώ στα πάρκα, στα δάση, εξυπηρετούνται από τρένα.
Είδατε βγήκε από τις πανεπιστημιοπόλεις, το σώστο στην αγορά εργασίας, που ζουν σε πολύ ωραία κάμπους. Παρακάτω. Δεν είναι η ποιότητα δηλαδή, και δεν είναι προβοκατόρικη η ερώτηση. Δηλαδή, θέλω να μου το εξηγήσει. Μια ρημοτομημένη ορθά πόλη, που έχει τέλεια συγκοινωνιακά μέσα, που έχει ποδηλατόδρομους, που έχει μετρό. Τι σημαίνει αυτό στην τελική ανάλυση, ότι τι κάνει, ζουνε καλύτερα οι κάτοικοι της? Όχι. Και έχουμε αποδείξεις από αμερικάνικες πόλεις, που είναι εξαιρετικά ρημοτομημένες. Όχι. Έχουμε αποδείξεις από πόλεις της Σιβηρίας, που είχαν εξαιρετική ρημοτομία. Και οι άνθρωποι ήταν σε μπλοκ, τακτοποιημένοι κτλ. Έχουμε αποδείξεις από πόλεις της Αγγλίας, που είχαν μια εξαιρετική και έχουν μια εξαιρετική ρημοτομία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Γιατί χρησιμοποιείς τη λέξη ρημοτομία? Εδώ είναι ολόκληρα. Ωραία, είμαστε στη ρημοτομία. Διαδρομές. Ναι, διαδρομές. Που τις κάνεις ή με το μέσο, το μαζικό, ή με το ποδήλατο ή με τα πόδια. Ναι. Όταν κάνεις με τα πόδια τη διαδρομή αυτή με το ποδήλατο, βρίσκεσαι σε έναν χώρο αναψυχής και σε έναν χρόνο δικό σου. Εσύ το διαχειρίζεσαι. Κοινωνικός αυτισμός είναι αυτό. Κοινωνικός αυτισμός είναι. Αν ο κύκλος της υπεραξίας και αξιοποίησης του κεφαλαίου δεν ταράσσεται στο παραμικρό από όλα αυτά, ίσα-ίσα για η ίδια τροφή τα τρώει, πιστεύω. Δηλαδή, όλα αυτά τα τραμ, οι ωραίες πόλεις, τα ριάκια, έχω την αίσθηση ότι απλώς είναι μια παιδεία κερδοφορίας του κεφαλαίου, τη σχέση την οποία καταγράψατε στο τέλος της σειράς σας και στην οποία αναφερθήκατε έτσι γενικά. Αυτή είναι η ουσία, η δομούσα αρχή των κοινωνιών μας. Αν αυτός κάποιος παίρνει το ποδήλατό του και αισθάνεται ωραία, νομίζω ότι είναι εκτός πραγματικότητας ή εκτός και είναι μακριά από την ανάγκη. Έχω την αίσθηση του. Την οποία και καταθέτω. Συμφωνώ εν μέρει με τον κύριο Βαρέση και είναι Όντως ένας Ολλανδός θα έλεγε αν ίσως θέση θα περνούσε καλύτερα από ό,τι περάσει στην Ελλάδα. Εμείς τώρα σκεφτόμασταν Έλληνες. Τώρα πάρω λίγο το μέρος του διαβόλου. Μπράβο. Εγώ το ζηλεύω. Γι' αυτό προσπαθώ μαζί μου να πάρω κι άλλους. Γιατί εμείς, ας πούμε, οι δικές μας πόλεις σίγουρα δεν έχουν κανένα μέλλον. Αυτός μπορεί να ζήσει λίγο παραπάνω, γιατί έχει τη μύτη απ' έξω. Τι έγινε? Θα ζήσει 2 μέρες. Θα ζήσει 2 μέρες. Δεν έχει 2 μέρες. 2 μέρες. 2 μέρες. Θα εκμεταλλεύεται τους μετανάστες χειρότερα. Δεν θα χαιρετάει χάι 20%. Πιάσει, λοιπόν, τι αλλάζει? Ας το μην το ψάχνεις, γιατί αν πάμε στο επίπεδο της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, δεν θέλω να τους μοιάσω. Εγώ την θέση μου κατέθεσα. Εμένα δεν με ενδιαφέρει πολύ ως έννοια συνοστισμού. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει καμία δομή. Δηλαδή είτε η καπιταλιστική είτε η σοσιαλιστική. Δεν με ενδιαφέρει καμία από τις δύο πολιτικές δομές, με τις οποίες μπορεί να οργανωθεί μια πόλη. Εγώ τα βάζω το συνοστισμό. Λέω ότι δεν χρειάζεται ο φόβος ο μεσαιωνικός, δεν χρειάζεται ο φόβος ο αρχαιολογικός. Μπορούμε πλέον να είμαστε μακριά, να μην αποφάνει ο μας και να συναθριζόμαστε όποτε εμείς θέλουμε. Να μην είμαστε συναθρισμένοι μόνιμα. Και έτσι, γιατί κάνετε το ερέθισμα της άφησης. Σαν τη φανέλα. Εγώ φοράω φανέλα, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, εγώ εκεί σαν Νίκος βάζω το θέμα της πόλης. Αυτό και οι επιλογές προσωπικές είναι ανάλογες. Όμως ότι εμείς έχουμε και κάτι, ένα πρόσθετο πρόβλημα, δεν διαφωνεί κανείς. Νομίζω ότι σήμερα λέει θα κυνηγήσουν τα τσάκια. Κόψαν τα πετρέλαια, θα κυνηγήσουν τα τσάκια. Τώρα πώς θα βρουν δεν ξέρουμε. Έτσι. Μπορούν, φαίνονται. Εντάξει, είναι αστείο. Να πω κάτι. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι παντού. Έτσι, και στην Κοπεχάγη και στην Αμερική και στην Ελλάδα. Το πρόβλημα εδώ δεν είναι ότι μια πόλη μπορεί να αλλάξει τον τρόπο του είναι του ανθρώπου. Όχι. Αλλά το να βγαίνεις από το σπίτι σου και να συγκρούεσαι με 10 ανθρώπους μέχρι να πας στη δουλειά σου και με άλλους 10 μέχρι να γυρίσεις πίσω, είτε στο αυτοκίνητο, είτε στο λεωφορείο, είτε στον δρόμο, είτε οπουδήποτε αλλού, είτε μπαίνοντας στο σπίτι σου με την ενόχληση από τον άλλον, με το οτιδήποτε έτσι. Αυτά είναι πράγματα αυτό. Το σύστημα δεν είναι και πιο αποδοτικό στη δουλειά σου. Προφανώς. Αυτό μια αλυσίδα δεν είναι. Προφανώς. Αν ένας εκνευρισμός είναι έντονος, μπορεί να σε αποτρέψει από το να αποδώσει τη δουλειά σου. Δεν είναι φυσικό αυτό. Η ίδια αποδείξει να πηγαίνει στη δουλειά σου και είσαι κουρέλη, ας πούμε, μετά από όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί.
αυτό έχει και κάποια αναδιάρκεια, ξέρω εγώ, εξαιρετικός τρόπος ζωής που έχουμε εδώ πέρα, σε ό,τι αφορά τις τελέτους που έχουμε σαν άνθρωπο μέσα μας, δηλαδή δεν είμαστε και πάρα πολύ, δεν μπορούμε να λέμε ότι οι επιλογές μας είναι πάρα πολύ καλές, ακόμα και σαν πολιτικές επιλογές και σαν σκεφτικό ενωτρέου. Έχουμε βρεθεί μέσα μας, βγάζουμε στις εκλογές μας κλπ. Ένα μπέρδεμα, ένα ιστορικό κόσμο, ο οποίος δεν είναι πάρα πολύ ξεκάθαρος και πολύ καλά στα δεδομένα, όχι όλοι, περισσότεροι. Αν και το αποτελέσματα, δηλαδή όλος αυτός ο τρόπος ζωής, ο άναρχος και ο ανακαδομημένος κλπ. Αντανακλάται φυσικά, για να πάω και λίγο ο κ. Πασχαλίδης στο μέσα μας, έχει αναλλάξει ιστορικά μέσα μας, όπου δεν είναι πολύ εύκολο, έτσι, σαν άτομα, να έχουμε μια στελέχωση που θα είναι ξεκάθαρη ως τις επιλογές μας. Δηλαδή, καμιά φορά βρισκόμαστε στην καθημερινότητα με ανθρώπους οι οποίοι εκφράζουν απόψεις και γνώμες, που δεν ξέρω πώς ακριβώς τις τελεχών, πώς ακριβώς τις κάνουν και βγαίνει ένα πράγμα το οποίο δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τα θέματα του. Και αυτό το πράγμα τελευταία πάρα πολύ έντονο. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι σήμερα τι κάνουμε, που βρισκόμαστε και όλα αυτά, δεν ξέρω κατά πόσο έχει σχέση με το χώρο που ζούμε και αυτά που σπράττουμε σαν να μην το επιλέγουμε. Μια σκέψη. Εγώ πάνω σε αυτό είμαι παραπάνω από βέβαιος ότι αυτό είναι και το βασικότερο στοιχείο το οποίο μας μπερδεύει. Μπαίνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε ένα δρόμο να οδηγήσεις και ξαφνικά βλέπεις κάποιο μηχανάκι που έρχεται από απέναντί σου και είναι μονόδρομος. Αυτό σε μπερδεύει. Έρχεται ένας άνθρωπος που κάνει κάτι και να πας να του πεις, θα σου πει μα είσαι με τα καλά σου, άσε με κάτι να περάσω. Ναι, αυτό είναι κάτι που σε μπερδεύει. Αυτό γίνεται σε εκατοντάδες μικρές τέτοιες πράξεις καθημερινά. Στο τέλος, φτάνει σε κάποιο σημείο να μην είσαι τόσο ξεκάθαρος στις απόψεις σου, όπως είναι κάποιος άλλος ο οποίος ζει, ας πούμε, ξέρω εγώ, στη Γερμανία, που εκεί θα σταματήσει και θα σου πει θα περάσεις έξω. Και θα πρέπει να σεβαστείς αυτή την τάξη. Η κατάργηση αυτής της τάξης σου δημιουργεί και μια διαφορετική ψυχοσύνη. Μια σύγχυση μέσα. Μια σύγχυση. Φτάνουμε στο τέλος να ακούμε και απόψεις, ας πούμε, οι οποίες να μην είναι και τόσο δημοκρατικές. Έτσι. Δηλαδή, να ξεπερνάμε, ας πούμε, το θέμα της δημοκρατίας προς χάρη του ότι εγώ τώρα βιάζομαι. Και δεν σέβομαι, ας πούμε, τον απέναντι μου. Έχει ερώτημα εδώ. Βλέπεις. Εμένα το μόνο ερώτημα που μου δημιουργείται για να γυρίσω πίσω στην σύγκριση είναι το εξής. Η σχέση του χρόνου, του πληρωμένου χρόνου, με τη σχέση που ζούσαν πριν από περίπου 2 αιώνες οι εργαζόμενοι και το χρόνο που ανάλωναν για τη μετάβαση και επιστροφή από την εργασία και την αγορά των ειδών πρώτης ανάγκης πάλι στον ίδιο χώρο, μιλώ για το εγγλέζικο μοντέλο κυρίως, θα λέω ότι έχει ανατραπεί ριζικά. Δηλαδή σήμερα, όπου υπάρχει παραγωγή και εργασία, συνήθως δεν είναι κοντά σε ζώνη κατοικίας, κάτι που ζήσαμε και εδώ στην Δυτική Θεσσαλονίκη, να χτίζονται τα σπίτια δίπλα στο εργοστάσιο ή ακόμη και το συνοισμό χαρτών, να σκεφτούμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε μια πλήρη ανατροπή. Αντιθέτως, όσο όμως μεγάλωνε ο διαθέσιμος χρόνος και άλλαζαν οι εργασιακές σχέσεις και μεταβαλλόταν το ποσοστό απασχολουμένων στην παραγωγή με τους απασχολούμενους στις υπηρεσίες και όσο το παραγόμενο χρήμα και το γύρισμά του 2 ή 3 φορές το χρόνο από τον καταναλωτή αποδείχθηκε μη ικανό και πλέον η δια του χρηματιστηρίου αναπαραγωγή του μπορεί να γίνεται και κάθε μέρα, πώς όλα αυτά τα πράγματα μαζί μπορούν να συνυπάρχουν με πόλεις που έχουν περίπου τις ίδιες δομές με αυτές που είχαν πριν, αν όχι από 200, από 100 χρόνια. Μήπως δηλαδή, όταν συζητούμε για αυτήν όλη τη διαδικασία, λησμονούμε αυτό το πράγμα. Η Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα, η Πυρίκαυστος, ήταν ίδια και το 1920. Έτσι, πριν 93 χρόνια.
δεν πάω, γιατί προηγήθηκε η Καλλιά, οπότε δημιουργήθηκαν άλλα πράγματα. Η Θεσσαλονίκη για κάποιους ήταν βιώσιμη. Για ποιους? Για τους αστούς και από οικονομική άποψη, όχι για τους προλετάριους, όχι για τους ανέργους. Ως εκ τούτου, μήπως πρέπει να προσδιορίσουμε λίγο έτσι, σε κατηγορίες και όταν συζητούμε για τον χρόνο, σε αυτήν την περίπτωση ειδικά, ποιες κατηγορίες περιλαμβάνουμε. Στόχων, διότι ο καθένας έχει διαφορετικούς τρόπους και να εκμεταλλεύεται τον χρόνο του και ο καθένας έχει περισσότερο χρόνο και ο καθένας, ανάλογα με την κατηγορία στην οποία ανήκει, ή εντάσσεται στην παραγωγή ή όχι. Γιατί το κείμενό σου είναι τόσο συμπυκνωμένο που μπορεί να βγαίνει η εντύπωση ότι μιλάς για μια ιδανική πόλη με ιδανικούς πολίτες της πόλης. Οι πολίτες αυτής της πόλης δεν μπορεί να είναι ιδανικοί, είναι χωρισμένοι σε τάξεις, δεν πάνε να ψωνίζουν από τα ίδια μόρια, δεν έχει καμιά σημασία, ίσα-ίσα εκεί φαίνεται κιόλας. Ο ταξικός διαφορισμός. Άρα λοιπόν, ένας που θέλει να κάνει τη βολτίτσα του με το ποδήλατο και να πάει στη δουλειά του με το ποδήλατο, ενδεχομένως να έχει την άνεση να το κάνει αυτό το πράγμα, σε σχέση με έναν άλλον που πρέπει να πάει να δουλέψει στην Έσο και πρέπει να φύγει το πρωί στις 6 παρά 10 με το πούλμαν, όπως το έκανα εγώ 7 χρόνια παλιά, στα νιάτα. Να φύγει από εδώ, από πάνω δηλαδή, και να φτάσει στην Έσο. Και να φάει τα 3/4 μέσα στο πούλμαν, μαζεύοντας και τους υπόλοιπους. Εάν μου λέγανε τότε πάρε ένα ποδήλατο και έχεις ένα πολύ ωραίο ποδηλατόδρομο να πας από τον ΤΕΠΟ μέχρι το εργοστάσιο λιμπασμάτων του Τούρου, θα σου έλεγα μεγάλε, δεν είσαι με τα καλά σου. Αυτό θα σου έλεγα απευθείας. Έτσι. Αυτό που λέει ο Κλέαρχος λοιπόν, για ποια πόλη μιλάμε, αυτό είναι πολύ ιδεατό. Και είπες κάτι και για τον εσωτερικό χρόνο. Δεν είσαι σίγουρος ότι στη σημερινή εποχή οι πολίτες, ασχέτως της μόρφωσής τους, έχουν επίγνωση του εσωτερικού χρόνου. Ενδεχομένως ο εσωτερικός χρόνος είναι μια ψευδαίσθηση. Εδώ έχουμε μεγάλους φυσικούς που μας λένε, όπως ο Τζούλιον Μπέιμπουρ, ο χρόνος δεν υπάρχει. Δεν πάνε να λέτε ό,τι θέλετε. Δεν τον έχετε κατανοήσει. Βρήκατε ένα μέρος επιστήμης να τον καταπνίσετε. Αλλά δεν είναι αυτό που νομίζετε εσείς, είναι κάτι διαφορετικό. Και αυτό αποδεικνύεται στην αστροφυσική με άλλους τρόπους. Όταν εξαφανίζεται ο χρόνος δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, μας μπέρδεψε διότι έχεις μια τέτοια πύκνωση στο γραπτό σου, εμένα και το Κλέαρχο δηλαδή. Μετά θα υποστείς τις συνέπειες. Μας μπέρδεψες πάρα πολύ γιατί η πύκνωση ήταν εξαιρετική πύκνωση. Για να μην υποθήκη ότι το κείμενο είναι θεωρητικό. Ναι. Δεν βασίζεται σε εμπειρικά δεδομένα. Ούτε αναλύω κάποια πόλη. Βασίζομαι στην παραγωγή και βασίζομαι σε ορισμένα στοιχεία τη αναπαραγωγή που βλέπουμε σήμερα. Θα μπορούσαμε να πάρουμε ιστορικά την πόλη τη Θεσσαλονίκη και να δούμε τα πρώτα εργοστάσια, να δούμε του πρώτου εργάτε. Το Έσο Πάπας που δούλευε στη ΣΥ έγινε πολύ κοντά πλέον. Κάποτε ήταν μακριά από τη Θεσσαλονίκη. Τώρα είναι πάρα πολύ κοντά. Αυτά τα στοιχεία που μεταβάλλονται, ποιοι δουλεύουν, τι κάνουν και όλα αυτά. Αυτό θα ήταν μια άλλη εμπειρική δουλειά. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το ιστορικό μάλιστα τη πόλη Θεσσαλονίκη. Αυτό θα ήταν μια άλλη δουλειά. Δεν έκανε αυτό. Δεν είχε κάτι στοιχεία ούτε τα δούλεψα για να σου πω για ορισμένα τέτοια παραδείγματα. Για το θέμα του οικοσυλλήλου υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες και 100 σχολές. Έχει σημασία είναι όταν ξυπνήσει η μία το πρωί και δεις ένα όνειρο άγχους και αρχίζεις και πας, τι ήταν αυτό που είδες και το φέρνεις στο συνειδητό σου. Το μόνο όνειρο που έχει και δεν εκπληρώθηκε ποτέ είναι η ομαδική εκτέλεση των διευθυντών. Αυτό είναι ωραίο. Τα άλλα όλα δεν με ενδιαφέρουν, αναφέρονται στους φροηδικούς. Δεν αφορούν αυτά τα πράγματα. Με αφορά και την καθημερινότητά μου. Αν πω ένα πολύ άσχημο όνειρο, για παράδειγμα, δεν θα κάτσω να το αναλύσω. Το πολύ άσχημο όνειρο που το έφερε ο καπιταλισμός. Δεν υπάρχει καμία άλλη απάντηση. Τελειώσαμε. Στο παρελθόν σου εσύ από την παιδική ηλικία δεν έχεις κάποια πράγματα που βλέπεις. Ναι, στην παιδική μου ηλικία κατάλαβα ποιοι ιτήθηκαν στον εμφύλιο. Πολύ ιστορία διαβάζει.
Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εντάξει, καλά, άσε να κάνουμε και λίγο χείλη. Και αυτά που λένε οι συγγραφείς αναφέρονται στα όνειρα. Αλλά ο Μισογεύσκη, ας πούμε, είναι πολύ κοντά στα όνειρα που έβλεπε ίσως και ο ίδιος. Αναφέρονται στα όνειρα. Αλλά με τη σπερματική αδεία δεν είναι τα όνειρα που βλέπεις εσύ και εγώ. Είναι σαφές. Έχουμε στοιχεία από αυτά τα όνειρα. Και το ζήτημα είναι, μπορούμε την κακιά συνείδηση που λέει και ο Χάνεκε, η κακιά συνείδηση. Την κακιά συνείδηση να την ισορροπήσουμε για να μην την κουβαλάμε μέσα μας και κάνουμε εγκλήματα και οτιδήποτε. Η κακιά συνείδηση. Αυτό είναι το όνειρο άγχους. Όλοι κουβαλάμε κάπου μια κακιά συνείδηση. Το στο γεύση να διαβάσει είναι αλήθεια συνέχεια. Εκείνος το κυνηγάει, ο άλλος το κυνηγάει, εκείνο, να το όνειρο, ξαναβγήκε, τέτοια πράγματα έχει. Γι' αυτό το πράγμα μιλάμε ως ψυχική ηρεμία. Νομίζω ότι δεν μπορεί κάποιος να το αλήθεια. Αν έχω μια ψυχική ηρεμία και επεξεργαστώ τα όνειρά μου και έχω μια ισορροπία με την πραγματικότητα, αυτό είναι ιδανικό. Είναι ζητούμενο, το θέλω. Πώς θα ζήσω ήρεμα. Σε κάνει φροντικό εκ νέου. Σε κάνει φροντικό της. Η απάντησή μου λέει ότι δεν έχω Facebook. Σου έδωσα μια απάντηση τώρα. Εγώ διάβαζα με λάμπα, με τρελαίνει. Ήσουν τυχερός. Πάντως, αυτό το θέμα πάνω με τα σχολεία, εγώ το βάζω στο κύριο του δασκάλου, του σημερινού, όχι μόνο του μαθητή. Που είναι μια σχέση ανισόρροπη, ασύμμετρη, έκτακτες ανάγκες, που μέσα από αυτήν την εμπειρία ψάχνεις μήπως έχεις και διαφορετικές αρχές, διαφορετικές μνήμες και λες μήπως κάτι δεν πήγε καλά και φταίω εγώ προσωπικά σε αυτό το κοινωνικό πράγμα, σε αυτό το κοινωνικό μόρφωμα που λέει το σχολείο. Εγώ συσχετίζω το σχολείο με την πόλη, με τα προβλήματα κυκλοφορίας του κεφαλαίου. Και η κοινωνία δεν είναι το σχολείο. Ακριβώς, γι' αυτό, επειδή ακριβώς είναι η συμπίκνωση όλων των κοινωνικών δομών του σχολείου, γι' αυτό έτσι το θυμίζω, που γλιστράει πάντα στη σκέψη μας. Στην ελληνική σκέψη, γλιστράει, φεύγει, σαν να μην υπάρχει. Και όμως, κάθε μέρα είναι όλη η κοινωνία άλλωστε ελληνική, είναι στο ρυθμό το σχολικό. Δεν ξεχνάμε τις εθνικές λεπτές, τώρα πάμε για πολυτεχνείο. Δηλαδή, θέλουμε, δεν θέλουμε, είμαστε κουμπωμένοι εκεί πάνω. Αλλά το τι συμβαίνει εκεί μέσα, είναι τα σφράγια στα στόματα. Δεν υπάρχει, ας πούμε, σχέση γονέων δασκάλων, δεν υπάρχει σχέση κοινωνιών σχολείου. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι γιατί σε κάποιους ασφαλιστικούς τέλος υπάρχουν διαφορετικές γραμμές και τύχη τα οποία είναι υψωμένα και τα οποία δεν είναι δύσκολο να περάσει εύκολα. Κανείς από μια άλλη πλευρά, ενώ από την πλευρά των γονέων προς τους διδάσκοντες και εκπαίδευτες. Δηλαδή είναι κάποιες μικρές χωριστές ομάδες των παιδιών, των γονέων, των διδασκόντων, όπου πολύ δύσκολα θα πηγαίνουν μεταξύ τους. Θα έλεγε κανείς κάτι αυτονόητο, δεν υπάρχει, δεν ισχύει. Και είναι πάρα πολύ εμφανές κυρίως με τους γονείς και τους διδάσκοντες, όπου είναι πολύ πιθανή η σχέση συνήθως στο ελληνικό σχολείο. Δηλαδή, νομίζω ότι ας πούμε, αυτό αν βελτιωθεί, μπορούν να γίνουν πράγματα και μέσα στην ψυχή μας, και μπορούν να βγουν και πράγματα και προς τα έξω και να υπάρξει μια παρουσία του ατόμου πιο πολιτική φυσικά, γιατί όλη την εκπαίδευση ξεκινούν. Μέσα στο χώρο και στον χρόνο των κοντινών και των γραμματικών. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν το βλέπουμε καθόλου έτσι. Είστε εκπαιδευτικός. Ναι, ναι. Τι μαθαίνεις? Δευτερογράφιος. Είπατε? Δευτερογράφιος. Εγώ τυχαίνει να είμαι συνάδελφος. Ναι. Έχω τελείως διαφορετική άποψη. Γιατί δεν.
Με γονείς έχω πολύ καλές σχέσεις και με άλλους πολύ άσχημους. Θα ντρεπόμουν αν αυτούς πριν. Μα αυτό το έβαλε προσωπικό επίπεδο βασικά. Όχι. Το έβαλε σαν ο ξένος διδασκόνων, δεν έλαβε πως το λέει. Μήπως υπάρχει ρόλος ευθύνης στο σχολείο. Εννοώ να υπάρξει στο συντάξει κάτι δημιουργικό. Όχι, έχει σημασία. Το έβαλε άκυρα. Το βάζει προσωπικά, σαφώς υπαρχούνται το πράγμα. Όχι. Θέλω να πω ότι θα ντρεπόμουν ειλικρινά και είχα καλές σχέσεις με κάποιους ανθρώπους. Σε γέννη κοινωνικές τους αντιδείξεις και πρακτικές. Ειλικρινά θα ντρεπόμουν. Δεν το επιθυμώδικα. Σε επίπεδο επαγγελματικό είμαι ευγενής όπως μπορώ να ακούσω οτιδήποτε. Όχι, δεν άκουσα αυτό που δεν το έβαλε σε προσωπικό επίπεδο. Έχει δίκιο σε αυτό που λέτε. Αφήστε μου όμως λίγο να τελειώσω. Σε σχέση όμως αγαπητέ Νικόλα με το ρόλο του σχολείου, ξέρουμε τι είναι ειδικά. Δεν είναι μάθημα. Ίσα-ίσα είναι τους πιο μελετημένους χώρους. Η κοινωνιολογία της εκπαίδευσης, δηλαδή, άσχετα αν και σήμερα το ξεχνάμε και μιλάμε για άλλα πράγματα. Και συγχωρέστε με, έχω την αντίληψη, εγώ διαβάζοντας την εισήγηση, διάβασα και στο ίντερνετ και εντύπωση τώρα, άλλο πράγμα έχω στο μυαλό. Αυτό ίσως να είμαι λίγο αγενής ως προς τις τοποθετήσεις. Άλλο πράγμα είχα στο μυαλό, να σας πω τι είχα. Είχα κάποια διαβάσματα ξενοδοχεία ενός κυρίου Εγγλέζου Τόμψον που είχε περίπου τα ίδια συστατικά στην εισήγησή του που όλος χρόνος του κεφάλαιο. Εντάξει, μιλούσε για την Αγγλία, για σαν εξαιρετικό διαράκι, να έχει μεταφραστεί στα ελληνικά ένα πολύ μικρό. Εντάξει, δικό μου λάθος αυτό. Θα ήθελα όμως από την εισήγηση να έχει κάποιο σκοπό που δεν έχω καταλάβει ακόμα. Μια πρόταση δηλαδή. Κάνετε μια εισήγηση, όσοι άνθρωποι ακούμε και λέτε το μεταμοντέρνο δεν μου πάει καθόλου. Και δεν θέλω όλα τα κομμάτια της κοινωνίας να τα έχουν καλά όπως εξήγησε. Μια πρόταση, δηλαδή τι είναι αυτό που λέτε. Μόνο αυτό. Μια πόλη που τα αρνητικά της θα τα σβήσει με τα τραμ και την έλλειψη άμπρους. Αυτό. Η πρόταση δεν είναι απαραίτητη να υπάρχει. Όχι, κατεύθυνση. Απλώς εδώ είναι μία των μηχανισμών. Είναι μηχανιστική αυτό. Είναι μηχανιστική αξιοποίηση του κεφάλαιου, της πληροφορίας, γενικών όρων της παραγωγής. Είναι έννοιες που έχουν αναπτυχθεί, στους οποίους εγώ τις έβαλα εδώ στο παράδειγμα της πόλης. Θεωρώ τις κατέχω εξ αντικειμένου, του αντικειμένου δηλαδή. Τι είστε, μαρξιστής? Όχι, δεν μου αρέσει αυτό. Κάποτε έτυχε, έκανα μια διατριβή στην κοινωνιολογία. Οπότε με αυτές τις έννοιες υποτίθεται τουλάχιστον κατά 17 ανθρώπους ότι κάτι ξέρεις από αυτά. Τι είπατε? Διδαχτήκατε Μάρξ. Σαφέστατα, σαφώς. Και το μελέτησα, σαφώς. Αφού χωρίζουν οι κοινωνιολόγοι. Όχι, είμαι κοινωνιολόγος, αυτό το κάνουμε. Είναι το αντικείμενό μου δηλαδή. Υποτίθεται ότι κάποιοι στοιχειοδός και σήμερα κυριολεκτικά αντιπαλεύω αυτά που ξέρω, αυτά που ακούω. Δηλαδή, κάπως το καταλαβαίνω το ρεύμα αυτό. Και καταλαβαίνω δηλαδή το. Εδώ όλοι είμαστε προφανώς άνθρωποι. Που αν ερχόμαστε εδώ με ποδήλατο ή με τραμ θα ερχόμαστε, κανείς με το άνθρωπο να εργάζεται. Θέλω να πω είμαστε όλοι μας πολύ μακριά από την ανάγκη για να κάνουμε τις συζητήσεις τώρα. Σε τέτοιο χώρο και χρόνο. Αλλά εντάξει, υπάρχει και ένα όριο, ρε παιδί. Αυτό θέλω να πω. Όριο κοινωνικό. Συμφωνώ με τις δύο προηγούμενες παρατηρήσεις ότι όταν μιλάει κάποιος πρέπει να ξέρει για ποιον άνθρωπο μιλάει και ποιες είναι οι κοινωνικές ορίζονες που τον παρακινούν. Ο χώρος και ο χρόνος. Δεν είναι κάτι αδιέρετο για όλους. Που μπορεί να γίνει καλός ή κακός, όπως και η πόλη η ίδια. Η πόλη έχει τόσες διαιρέσεις μέσα της, όσο και τα στρώματά της, οι τάξεις της πάνω. Έχει έναν αγώνα. Το ίδιο και το σχολείο. Δεν είναι αδιέρετα σύνορα που μπορεί να μολύνονται ή να μην μολύνονται από κάποιες παρεμβάσεις. Βάλουν την αντίθεση μέσα τους. Αυτό μόνο. Ήθελα να συμπληρώσω με αφορμή και αυτά που είπε ο κύριος Δίπλα, αλλά και αυτά που είπες εσύ, Νίκο. Επειδή διδάσκει τώρα τους κλητές. Πρέπει να έχουμε κατά νου ότι εδώ και 50 χρόνια ακριβώς η Ευρώπη, για δικούς της λόγους, δεν θα τους πω τώρα, αποφάσισε να υιοθετήσει το μοντέλο της εκπαίδευσης των ΗΠΑ. Στροφή από το συλλογικό και από το εμείς στο εγώ. Έτσι, αυτό είχε μια αλυσιδωτή αντίδραση. Ξεκίνησε από την παιδεία, την εκπαίδευση, όπου εσύ μπορεί να είσαι κάλλιστα συλλογικός στην τάξη σου και να το κάνεις όπως θέλεις στο παιχνίδι. Και όταν θα έρθει η ώρα να σου πούνε, Νίκο, όμως πρέπει να βάλεις ένα α ή ένα β ή ένα 20 ή ένα 10, να το κάνεις και αυτό. Να μην ξεχνάμε ότι το μοντέλο αυτό υιοθετήθηκε. Αν κάποιος σήμερα
αναζητεί την συλλογικότητα της δράσης, άρα λοιπόν έχει ανθρωπιστικές αναζητήσεις, ας ανατρέψει αυτούς που επέφεραν αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο. Είπε προηγουμένως ο Κλέαρχος για τα χρηματιστήρια, για το τέτοιο, το είπε και ο Μάκης. Εγώ σας λέω τόσα χρόνια ως δημοσιογράφος, ένα ρεπορτάζ που ποτέ δεν σας δόθηκε εσάς. Ακούτε τα τελευταία χρόνια για τις αγορές. Ονόματα και διευθύνσεις. Σε διαβεβαιώ εγώ που το ψάχνω λοιπόν και είμαι 63 χρονών και έκανα 37 χρόνια στο Κουρμπέ. Με πολλή δυσκολία βρήκα ονόματα και διευθύνσεις. Άρα λοιπόν, δεν είναι τα πράγματα μόνο θεωρητικά. Δημιουργήθηκε ένα μοντέλο έτσι, η πόλη φτιάχτηκε έτσι. Όλα ακολουθούν ένα συγκεκριμένο διαβήτη για να γίνει. Η εκπαίδευση λοιπόν, αν θέλετε εσείς να αλλάξει, να κάνετε 5 πράγματα. Να την αλλάξετε. Γιατί αυτά που είπατε για το δημόσιο σχολείο, πολύ σωστά μίλησε ο Κλέαρχος δίπλα μου, δεν τον ακούσατε, δεν ισχύουν στο ιδιωτικό. Δεν ισχύουν στο ιδιωτικό. Γιατί εκεί αλλιώς πέφτει το χρήμα και πρέπει να έχει και ο λίγον πολιτισμό μέσα. Γιατί στο ιδιωτικό δεν καλλιεργεί το ανταγωνισμό σήμερα. Και οξύτατος. Όχι, η σχέση των νέων καθηγητών, μαθητών. Είναι άλλου τύπου. Άλλου τύπου. Είναι περίπου αυτό που είπες. Δηλαδή υπάρχει η σχέση. Στο δημόσιο σχολείο, και για να μην γενικεύουμε, σε κάποια δημόσια σχολεία ψάχνουν να το βρούμε. Και γι' αυτό είναι συνάρτηση των επικεφαλής συνήθως των σχολείων, γιατί μπορώ να σας παραθέσω σχολεία εξαίρετα, π.χ. αυτό που είναι, δεν ξέρω ποιο είναι, πίσω από το Επτατήριο, όσο ήταν διευθυντής ο Χρήστος Μουχάγερ, ήταν ένα πρότυπο σχολείο με ανθρωπιστική βλέψη. Ο Δήμαρχος δεν ήθελε να συνεχίσει αυτός ο άνθρωπος να κάνει αυτή τη δουλειά, διότι δεν άλλαζε τους βαθμούς τους ευνοούμενους. Θέλετε να τα λέμε όλα. Και έτσι λοιπόν κατάφερε ο κύριος Δανιλίδης να δόξει τον Μουχάγερ, να βάλει άλλο, κάτε να δείτε ένα χάρη σχολείο σήμερα. Τώρα μου δίνει μια πάσα, εγώ έχω την εμπειρία από επαρχιακά σχολεία, όπου τα τελευταία χρόνια, επειδή έπεσε η ιδέα να τα πάρουν τα σχολεία, όχι μόνο την υλικοτεχνική, αλλά και την επιμέλεια των εκπαιδευτικών οδήμων, άνθρωποι που είχαν 2 ιδιότητες, ήταν εκπαιδευτικοί, ήταν και δημοτικοί συμβουλοί, τάχθηκαν υπέρ αυτής της ιδέας. Λοιπόν και τα σχολεία ήταν και εργαλεία, όταν μπήκε αυτή η ιδέα μέσα, και έπρεπε να ψηφίσουμε γιατί κατέβηκε, έτσι να πάρουμε θέση. Αυτό το σχολείο είναι ένα σχολείο λοιπόν όπου οι εκπαιδευτικοί έχουν πολλές ιδιότητες που η μία είναι σε σύγκρουση με την άλλη. Και το πρώτο ερώτημα είναι πώς καταφέρνει αυτός ο άνθρωπος να ισορροπήσει τέτοιες ιδιότητες και να γίνει μάθημα και να... Θα σου απαντήσω. Όπως κατάφερνε ο Θερμούσος, να αναφέρουμε λίγο και τις προσωπικές ευθύνες ενός εκάστοτε των εκπαιδευτικών και τους αγώνες που πια δεν δίνουν. Αυτό είναι κάτι άλλο, αλλά πολύ... Γιατί μιλώ για πολύ δύσκολες εποχές. Η μητέρα του Μάικ ήταν μαθήτρια του Κουλτουρά και έχει καταθέσει το τι αγώνας γινόταν εκεί. Και οι μαθήτριες του Κουλτουρά ήσαν οι καλύτερες δασκάλες σε όλη την Ελλάδα. Πώς συνέβη αυτό? Ούτε συστήματα, ούτε θέμα ανθρώπων μπορούμε να τα προβάλλουμε. Φυσικά και βοηθούν τα συστήματα, αλλά τα συστήματα ανατρέπονται άμα θέλεις. Όπως το δημόσιο σχολείο ρημάζεται. Η επιστροφή σε παλιές τεχνικές, το να παίρνουν οι μαθητές με εξετάσεις στα πειραματικά που ξεκίνησε πάλι φέτος, έγινε στον αγώγο αυτό. Κάνετε τελείως το παιχνίδι, άρα κάπως να μαζέψει. Τα πειραματικά τα έκανε το ΠΑΣΟΚ για καθαρά λαϊκίστικους λόγους, για να καταστρέψει το πειραματικό του Πανεπιστημίου και όχι για κανέναν άλλο λόγο. Το πειραματικό σχολείο αυτό το στόχο είναι. Έτσι.
οι μένοντες εκπαιδευτικοί, και αυτό και αν μπείτε σε τάξη του γραμματικού θα δείτε και οι άντρες της τάξης με τα έβρανα πίσω, να μπορούν να κάνουν κάποιες ώρες εκεί ως φοιτητές μέσα στη τάξη για να καταλαβαίνουν τι σημαίνει η διδασκαλία. Ήρθαν λοιπόν, τα βάφτισαν λέει πειραματικά, έτσι όπως τα κάνουν. Πάτε στο πειραματικό της Τούμπας να μου πείτε γιατί είναι πειραματικό. Πάντως πήρατε και το κίνημα των εκπαιδευτικών, βάζοντας μόνο οικονομικούς στόχους, μόνο λάδι ρίχνει στη φωτιά αυτή του μεγάλου προβλήματος. Δηλαδή να πάμε δηλαδή και σε έτσι, στο πόσο το λέμε, φωτίζουμε διαφορετικά γονείς. Δεν είναι τα πράγματα, είναι... Δηλαδή αύριο πάλι για μια θα είναι μια μέρα, μια μέρα εσωτερικού πληγμού. Είναι μεγάλο, τεράστιο και δεν έχει ακριβώς εμφάνει όσο πρέπει. Δηλαδή μιλάμε, είμαστε στο παραπέντε μιας αλλαγής ίσως, να κάνουμε τώρα ένα μπαλάκι πολιτικού, αλλά το σχολείο είναι εκτός. Είναι εκτός της ζώνης μας. Παράδειγμα, ένας μεγάλος τομέας. Δεν απασχολεί. Λέμε για το σχολείο και το σχολείο θα μπορούσε να θεωρηθεί σε μια επαρχία, ένα νέο ξεκίνημα, ένα victorio κάποιων ανθρώπων, οι οποίοι, ξέρω εγώ, αρχίζουν και μπαίνουν σε μια άλλη φροντιά και αρχίζουν και κάνουν μια εικόνα ότι εδώ κάτι πάει να γίνει. Ότι το γίνεται μπορεί να ξεκινήσει ένα reset. Δεν υπάρχει κάποιο. Είναι ακριβώς αντίθετο. Εφόσον ομολογήσαμε ότι ο χώρος είναι καταστραμμένος σε μεγάλο κομμάτι του σε ό,τι αφορά τις ελληνικές πόλεις καθώς εκεί, λοιπόν, νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει ένα ξεκίνημα με κάποια μαθήματα τα οποία έχουν σχέση με τα αισθησία, με η τέχνη στο σχολείο. Και να πάμε σε αυτό το θέμα. Τα μαθήματα των τεχνών, τέλος πάντων. Είναι τελείως παραγωνισμένα. Είναι τελείως αυτίσιμα. Δεν βγαίνει κανείς να το διεκδικήσει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λέω ότι το θέμα γονείς κλπ. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ ερωτικό και πάρα πολύ έτσι. Πες μου εσύ που το βιώνεις την τέχνη μέσα στο σχολείο και εν γέννη την προσέγγιση μιας αισθητικής, ποιος την παραγωνίζει, οι μαθητές, οι γονείς ή μήπως και οι καθηγητές? Έχεις μια εμπειρία, γι' αυτό σε ρωτώ. Εγώ από το 1973 και μετά δεν ξαναδίδαξα. Θα πω το εξής, ότι και εμείς οι καθηγητές και οι νέες καθηγητών είμαστε παιδιά αυτού του συστήματος, το οποίο έχει διαρκεί τόσες δεκαετίες. Δηλαδή, έχουμε κατάρρυπα, έχουμε απόψεις, έχουμε συμπεριφορές, οι οποίες δεν είναι καθόλου στην κατεύθυνση που να στηρίζουμε με κάθε νεόμο στη δύναμη το μάθημα το οποίο έχει σχέση με την τέχνη, με το θέατρο και όλα αυτά. Εντάξει. Λοιπόν, πολλοί από εμάς όντως δεν μπορούμε να καταλάβουμε το μέγεθος. Να πω λίγο εγώ κάτι. Τις αξίες αναρωτήματος που έχει σχέση με τέχνη. Στον κύριο δεν αποκλείουμε τις ευθύνες που έχουν οι καθηγητές, γιατί και εγώ είμαι καθηγητή. Αλλά να σας πω. Δεν καταλαβαίνω τις ευθύνες. Να σας πω απλώς ένα περιστατικό που έπεσε αμφάσια πράγματα, έτσι. Που το κατέθεσε σε ένα συνέδριο για τη γλώσσα του Τσολάκη, για αυτά τα συνέδρια. Για το μάθημα της θεατρολογίας του πρώτου ηλικίου, το μάθημα αυτό είναι επιλογής και διδάσκεται στην πρώτη ηλικίου σε συνδυασμό με την αισθητική αγωγή γενικά. Και όταν ρωτήσαν στο Υπουργείο, εντάξει, να το βάλουμε αυτό το μάθημα, αλλά ποιος θα το κάνει, απάντησε ο Υπουργός, να βρεθούν μερικοί βαρεμένοι. Τι να πούμε, Ευχαριστώ για την απάντηση. Αυτό λέω και εγώ να σας πω ότι σε σχολείο το οποίο είναι υποκατάρτιση με κάποια παιδιά που έχουν πρόβλημα, η Έρμη γυμνάστρια είχε αναλάβει και οργάνωνε θέατρο, γιατί δεν με ενδιαφέρει η θεατρική αγωγή. Ως μάθημα συνήθως γίνεται από αθλητικό και από προσωπικό έννοια. Έβαλε τα παιδιά και παίξανε πρόπερση και πέρσι θέατρο. Τα παιδιά δεν
αυτά που συμβαίνουν στα σχολεία δεν βγαίνουν. Παράδειγμα, το πιο ακριβό μαγαζί στην περιοχή Γαλάζας και Μήνα, το κηλικείο του Γυμνασίου και το κηλικείο της Γαλάζας. Έχει σημερινές τιμές 700 ευρώ η νίκη. Λοιπόν, 700 ευρώ επί 10 μήνες είναι 7.000. Τα περίπου μισά ως μαύρα τα παίρνει το σχολείο. Λοιπόν, αυτά που πουλάνε τα κηλικεία είναι όλα απαγορευμένα, όλα κράσι λιπαρά, είναι βόμβες διατροφικές. Και όμως κανείς δεν πουλάει. Λοιπόν, όλα καλώς και μονομένα. Παρά το ότι υπάρχει εγκύκλειο στο Υπουργείο. Εννοείται. Ενώ σε άλλες περιπτώσεις την ίδια στιγμή ο άνθρωπος που έχει το κηλικείο είναι ισότιμος με τον διευθυντή στις σχέσεις με τους καθηγητές και τα παιδιά. Γιατί είναι ο άνθρωπος που δίνει το χρήμα. Και είναι η μόνη εργασία μέσα που είναι εξαρτημένη με τον κόπο της. Δηλαδή θα τρέξει παραπάνω, θα βγάλει παραπάνω, θα δώσει παραπάνω. Εμείς όσο και να τρέξουμε παραπάνω, θα πάρουμε τα ίδια και λιγότερα γιατί θα αρρωστήσουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά κανείς το θέτει αυτό. Κανείς. Μέχρι ο Δήμαρχος τα όλοι τα γνωρίζουν αυτά. Αλλά υπάρχει μια ομερτά σε αυτό. Γιατί χρειάζονται τα σχολεία χρήματα. Ζεστά. Τι κάνουν ας πούμε οι κοινωνίες. Τίποτα. Τίποτα απολύτως. Εγώ είμαι και υπεύθυνος κηλικείου. Ωραίος. Ναι, το λέω. Μια χρονιά είμαι υπεύθυνος κηλικείου. Με βάλα να υπογράψω. Πήγα εκεί, λέω, ξέρετε τι είμαι υπεύθυνος. Τι να κεράσουμε ήταν η απάντηση. Λέω τώρα, τι θα κάνουμε. Αλλά είναι τραγικά. Δεν θα μπορούσαν το κηλικείο να το έχουν τα παιδιά σε τις τάξεις. Έχουμε κάνει πρόταση πάνω σε αυτό που λες, να δημιουργήσουμε ένα μικρό μαγαζάκι με σχολικά είδη που να είναι στο κόστος. Δηλαδή να έχει αυτό το σχολείο να έχει μέσα μολύβια, τετράδια, σφίστρες, ξύστρες, μπλοκ, ένα υλικό ας πούμε, που καταναλώνει συνέχεια το σχολείο. Ξέρεις ποια ήταν η απάντηση. Λέει Νικό, ο διευθυντής κιόλας. Το βιβλιοπωλείο που είναι στο χωριό μέσα, τι θα κάνει, θα περάσει. Λέω πόσο τα παίρνουμε από εκεί, δεν έχει σημασία. Δεν θα κλείσουμε εμείς μία δουλειά που υπάρχει. Η αντίληψη είναι εξωσχολική, των σχολικών παραγόντων. Αυτά τα πράγματα χαριζόμαστε καθημερινά. Δηλαδή πρέπει προσπαθώ να βάλουμε λίγο το σχολείο μέσα στο σχολείο. Πάντα. Που έχει σχέση με το χώρο, γιατί ένας άνθρωπος που πέρασε από την εκπαιδευτική διαδικασία, μεγαλώνοντας, ξεχωρίζει και θυμάται ανθρώπους και αν διαθέτει μέσα αυτό που διαχωρίζει έναν άνθρωπο από αυτούς που τους βλέπαμε μέχρι πρότινος να σηκώνουν το κεράκι και τώρα να βγουν παρθένες. Λοιπόν, κάποιοι δάσκαλοι το βάλαν αυτό μέσα, ένα περιβάλλον που το έβαλε, άρα ανεξαρτήτως όλων αυτών των χυδαίων συνθηκών, εγώ πιστεύω ότι κανείς δάσκαλος δεν πρέπει να το βάζει κάτω. Είναι οι ήρωες της εποχής μας, οι κακοπληρωμένοι, έτσι, οι αφολημένοι, λοιπόν. Και η κοινωνία βολεύεται να κοιτάει τις δικές της πληγές και όχι αυτό. Όταν δεν έχεις αυτούς τους ανθρώπους, δεν είναι δάσκαλος. Τι θα κάνεις, πώς θα πας μπροστά. Είναι δυνατόν. Η κοινωνία αποδέχτηκε, φίλε μου, τη διαδικασία της εξέλιξης που σημαίνει ότι έχουν πρόσβαση όλοι σε ένα χρόνο θα έχουν και στο free wifi και θα είναι πάρα πολύ εντάξει, διότι ο στόχος της πολιτείας, της όποιας σύγχρονης πολιτείας είναι ακριβώς αυτό το πράγμα, να την κάνει φέτες και να στρέψει τη μία κοινωνική ομάδα εναντίον της άλλης. Αμφισβητείς την καλή πρόθεση του Πρωθυπουργού τώρα. Καλά. Να στα πω μετά. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό ήταν το συμπέρασμα από τη συνέντευξη. Εντάξει. Όχι, πες μου αν έχω πολύ άδικο. Το Wi-Fi δεν μπορεί να γίνει όπως το είπες. Όχι, μίλησα θέλοντας να πω ότι στο νέο εκπαιδευτικό μοντέλο της σύγχρονης όχι μόνο δυτικής κοινωνίας, ναι, οι κατευθύνσεις είναι συγκεκριμένες και μαζικές.
και μαζικές. Και οι όποιες αντιδράσεις είναι οι αντιδράσεις των κοινωνικών ομάδων της μίας ενάντια στην άλλη. Αυτό το αποδέχεται το σύστημα και το επικαλείται κάθε φορά. Είτε λέγεσαι, και το υποκινεί. Είτε λέγεσαι Ομπάμα, είτε λέγεσαι Ολάντ, είτε λέγεσαι Ολλανδός πρωθυπουργός, που είσαι βεβαίως περήφανος γιατί είσαι ομοφυλόφιλος, αλλά είσαι αντι-Ισλαμιστής, είσαι αντι... τέτοιο, έτσι. Λοιπόν, το δέχεται μια χαρά. Μια χαρά. Ποια είναι η λύση? Το κλείσιμο όλων των ηλεκτρονικών συσκευών για ένα μήνα. Αυτή είναι η λύση. Είναι καλή πρόταση. Ή να βγάλουμε καλούς hackers. Και αυτή είναι ακόμη καλύτερο. Με την τελευταία κουβέντα του Ηλία μπορούμε να κλείσουμε. Ναι. Πάντως οφείλω να πω ότι ήταν εκπληκτική η συνάντηση. Μας δημιούργησες ερεθίσματα απίστευτα. Σε ευχαριστούμε. Και καινούργια δημιουργία. Αλλά βγαίνουν λοιπόν και μια σειρά από ανθρώπους του πολιτισμού δημιουργεί. Το ίδιο και στην Σοβιετία. Αυτό γίνεται μόνο στην προεπαναστατική, επαναστατική, μεταπαναστατική περίοδο, στη διάρκεια της ιστορίας. Θα πρέπει να αποδεχτώ ύστερα, δεν συμβαίνει τίποτα. Και έχουμε τέτοιους περιόδους καταγεγραμμένους, όπου δεν αναπτύσσεται το παραμικρό. Λέω ακριβώς αυτό που λες, την προεπαναστατική περίοδο της Επανάστασης. Όταν όμως, μέσα από την πολιτική, μέσα από τη βία, τελειώνουν. Έχουν ένα, δηλαδή, όπως λέμε στις μαύρες τρύπες, φτάνουν στον ορίζοντα των γεγονότων. Τα πράγματα εκεί. Μένουν ακίνητα. Εκεί δεν μπορεί τίποτε να κάνει ο δημιουργός, γιατί αφού ο δημιουργός από τη φύση του είναι εκτός εξουσίας, δεν θα φύγει το ζωή. Αφού δεν αποδέχεται, δηλαδή, αν ο Νίκος δεν αποδέχεται το μονόδρομο των αγορών, να βρει ένα σχολείο και να εντάξει στα παιδιά τέχνη. Εάν ο Νίκος είναι μόνος στο εργαστήριό του και δεν βρει το ή να βρει κάποιο σύλλογο εξουσίας, κάτι να έχει, γιατί αλλιώς πώς θα το βγάλει αυτό το πράγμα στον δρόμο. Την εξουσία ως στο πολιτικό της μέρος, έτσι, στην κεντρική σκηνή. Όμως όλοι συμφωνούμε ότι η εξουσία είναι και στην κοινωνία. Εγώ πιστεύω εξουσία όχι μόνο τις πολιτικές δομές. Οι κοινωνικές είναι και οι πιο ασφαλτικές πολλές φορές. Μην ξεχνάμε αυτό που λέει ο Πετρόπουλος, ο υπόγειος κόσμος. Υπάρχει ένας υπόγειος κόσμος και εννοεί όλο αυτό το πράγμα. Έτσι θεωρεί εξουσία ακριβώς το από πάνω, όχι κατά ανάγκη την κεντρική πολιτική σκηνή. Είπε κάτι πριν βοηθήσει να κάνει η σχέση του καλλιτέχνη του σχολείου, υπάρχει ένα φραγκάκι. Συγχρόνως το σχολείο δεν είναι και θάνατος. Το σχολείο μπορεί να είναι πολιτικό προϊόν. Δεν σαν σχετό. Η σχέση είναι σχέση αντιπαλότητα. Η έκθεση που έγινε τώρα δεν βοηθήθηκε καθόλου. Όχι με κάποιον άνθρωπο, ούτε ηθικά. Ούτε που σκίζεται και πληρώνει να τα στήσει όλα αυτά τα κάνει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και πολλές φορές εγώ διαχωρίζω την τέχνη από τον πολιτισμό. Ο πολιτισμός είναι αυτό που ανέζεται, που βολεύει τους περισσότερους. Τέχνη είναι κάτι άλλο. Τέχνη δεν αφορά ούτε τις κοινωνικές εξουσίες, ούτε τις κοινωνίες. Ας τα αφήσουμε τα παιδιά αυτά. Να δουν άλλο πράγμα. Δεν χρειάζεται δηλαδή με το ζόρι, ρε παιδί μου, οπωσδήποτε. Γενικά, να σε ρωτήσω το εξής. Πώς έρχεται τώρα να πεις μπορεί με βάση την εξέλιξη την κοινωνική των ανθρώπων, δηλαδή αυτό που αναφέρεις ότι καταστρέφεται ο χώρος της πόλης, είναι από μια πλευρά αυτονόητο, διότι πρέπει να γίνουν δρόμοι για να μεταφέρουν περισσότερα εμπορεύματα για περισσότερους ανθρώπους, γιατί οι άνθρωποι μέσα σε αυτό το χώρο, επειδή είναι πάρα πολύ σε σχέση με το παρελθόν, θέλουν να κινούνται γρήγορα. Άρα λοιπόν, δεν μιλάμε για μια ιδανική
Ιταλία της κλασικής εποχής που είχε 10.000 κατοίκους σε μια πόλη, ρημοτομημένους δρόμους, ενδεχομένως απαγόρευαν στα άλογα ή στα άρματα να περνάνε από τον κεντρικό δρόμο ή από τον δρόμο που ήταν η πνίκα της πόλεως. Μιλάμε λοιπόν για πόλεις οι οποίες έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Μιλάμε για πόλεις τέρατα. Η πόλη του Μεξικού έχει 25 εκατομμύρια κατοίκους. Περισσότερο από εμάς ενδεχομένως έχουν ταξιδέψει σε πολύ μεγαλύτερες πόλεις από τη Θεσσαλονίκη. Πώς θα γίνει διαφορετικά από τη στιγμή που έχει αυξηθεί τόσο σημαντικά ο αριθμός των ανθρώπων μέσα στα τελευταία 2.500 χρόνια, για να πω στην κλασική εποχή ως αφετηρία της ερώτησης. Πώς θα γίνει να υπάρχει μια πόλη η οποία δεν θα καταστρέφει τον χώρο δίπλα, μέσα της, δίπλα της, τη στιγμή που οι ανάγκες μέσα από μια διαδικασία πολιτισμού ή ακόμη και μια διαδικασία ήττας, με το κόλλο μεταφυσικά, δημιούργησαν αυτό το πρόβλημα. Πώς θα γίνει? Λες ότι καταστρέφεται ο χώρος. Ναι, ο χρόνος είναι ένα άλλο φαινόμενο, το οποίο δεν θέλω να το βάλω μέσα με το χώρο. Υπάρχουν θεωρητικές αναλύσεις, προηγουμένως ακούσαμε μία σε σχέση με τα όνειρα. Δεν είναι μαρξιστική που με ενδιαφέρει, δεν είναι προηγική του κ. Πασχαλίδη. Λοιπόν, απάντησέ μου σε αυτό για το χώρο. Για τον χώρο. Καταρχήν εδώ υπάρχουν και συγκεκριμενολόγοι, οι οποίοι το ξέρετε το κείμενο. Και θα σου πω κάτι απλό, ότι ο κύριος φόβος και η μεγάλη ζημιά είναι το αυτοκίνητο. Ναι. Λοιπόν, αυτό το πρόβλημα το είχε και η Ευρώπη. Στη δεκαετία του 60 το έδειξε. Με τρένα, με μέσα μαζικής μεταφοράς, με πεζοδρομήσεις για τους ποσούς κτλ. Δηλαδή, μπορείς να διαμορφώσεις τον χώρο για τον άνθρωπο. Και όχι για το εμπόρευμα και την αγορά. Όμως θέλει πολιτική βούληση. Δεν είναι θέμα που θέλει ο συγκεντριολόγος. Η πολιτική βούληση, ο συγκεντριολόγος όμως το σχεδιάζει. Το σχεδιάζει. Και αν βάλει μπροστά τον άνθρωπο, τα μαζικά μέσα και όλα αυτά, και πει θα τελειώσω με το αυτοκίνητο, μπορεί να το κάνει. Δεν ξέρω, θα το σχεδιάσω με κύριο Βούλιο. Ας πούμε και άλλοι. Να ρωτήσω κάτι. Αυτή η συζήτηση είναι λίγο μεγάλη. Αριστοτέλη, θέλεις κάτι να πεις μας? Ναι. Εγώ θα ήθελα να πω. Μα ήδη αναφέρεστε στην πόλη και σε κάποια παρθενική ιδιότητα του χώρου, η οποία καταστρέφεται από αυτά που αναφέρθηκαν προηγουμένως. Μα ήδη η γέννηση της πόλης στην Πρωτογενή της καταστροφής αυτής. Δηλαδή η πρωτογενής όρεξη, η οποία αναφέρεται το Μάρξ, που ζούσε για πόλεις που συγκροτούνται μια βιομηχανική κοινωνία, που ερχόντουσαν καταφόρα σε αντίθεση με το προγενές και του όρους. Μια παρατήρηση. Δεύτερη παρατήρηση είναι την αίσθηση που φέρεσε σε κοινωνικό χρόνο μια καμπιανή έννοια, σαν να είναι δηλαδή απριόρι η κατηγορία της αισθητικότητα που υπάρχει απλώς και η βασανίζεται και τα βασανίζεται μέσα σε αυτό εδώ. Μα και το ίδιο το βίωμα του απλού ανθρώπου του χρόνου έχει μια ιστορική διάσταση. Αλλιώς υπομένει τον ατομικό χρόνο ένας γλωπάρικος υπό τη σκιά του αφέντου, είναι ένας εργάτης του κάθε παλαιότερα. Αυτό το κάνει. Δεν σας έχει παρατηρήσει μόνο αυτό. Παρατηρήσει πολύ πολλές. Αν το θέμα της βιομηχανικής πόλης, το οποίο δεν ισχύει μετά, δηλαδή η βιομηχανική επανάσταση. Σοφέστε, όλα και πόλη και δύο αστυνομίες. Πιστεύω. Πώς είναι όλοι μας γεννήμαστε αστυνομίες. Από πότε και πέρα. Είμαστε εδώ. Ναι, δεν έχουμε διαφορετική παιδεία σε νοικοκείμενα. Όλοι μας έχουν γεννηθεί. Ναι, μόνο που οι εποχές είναι διαφορετικές. Περάσαμε δηλαδή σε υπηρεσίες, κλεισίματα εργοστασίων, νομίζω ότι εκείνο το φαινόμενο της βιομηχανικής της πόλης τότε ήταν μοναδικό. Και πράγματι τότε γραφτήκαν πολλά πράγματα. Αλλά υπάρχει και η κατάσταση της παιδευτικής τάξης στην Αγγλία, η οποία επίσης δείχνει πώς ζούσαμε και ποιος ήταν ο κοινωνικός τους χρόνος. Και εγώ δεν ξέρω.
Ευρώπη πάρα πολλά πράγματα κάνανε. Οι Ολλανδοί κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Αν δείτε μόνο, πάτε το θέμα του κοντινάκου. Τι πράγματα κάνει το οποίο περνάει μέσα από το πεζόδρομο, δηλαδή γίνεται ο ανθρώπινος ο χώρος. Διώχνει τα αυτοκίνητα, διώχνει τα άλλα. Εντάξει, στις χώρες. Αλλά γίνεται δουλειά και να σου βάζει περιπτώσει το οποίο η Ηλίας του πολιτική αγορά, δύο θέματα περιοδών, το κάνουμε στη συγκρούεση. Να πάρεις αυτό το χώρο, αυτό τα τραπεζοκρατία, το παλαιό, μέχρι τις πεζοδρομήσεις και όλα αυτά, συγκρούεση. Είτε με την καθαρά, είτε με τους μαγαζάκες, συγκρούεση. Είναι φυσικά θέματα συγκρούσεων, δεν είναι. Είναι αυτό που είπε ο Ιωσήφ, αυτό το σπόρο. Συγκρούσεων, το δικό μου βιβλίο σήμερα. Πάρα πολλούς κόσμους πλέον κινητοποιείται για να διεκδικήσει. Το θέμα είναι αυτό το θέμα. Θα χρειάζεται να αναπτύξεις και να επαναδιορίσεις και να αλλάξεις θέματα και πώς γίνονται. Στο συναισθησμό αυτό, το πολικό. Ένα σχεδιασμός που έχει 20 χρόνια, πάνω στο επίπεδο και από τότε δεν ξαναέγεται. Αν δεν υπάρχει συναισθησμός, δεν έχει ρόλο κανένα. Το ρόλο του πόλη σήμερα έχει το λογικό ρόλο. Άρα είναι συγκεκριμένο. Να κάνουμε πρακτικά, να κάνουμε συζήτηση, δεν χρειάζεται. Η πόλη με το συναισθησμό αυτό, είτε είναι λατρές, είτε είναι μυστικές, είτε είναι μυστικές. Σε αυτό το πλανήτη, έτσι όπως διαμορφώνει τη ζωή κλιματολογικά, ποια είναι η θέση μας εκεί. Τα μετρό είναι και τραμ. Το καλύτερο μετρό του η αγωνία που πάνε όμως. Αν έχουμε μέλλον να σας πω Σαφέστατα έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα και σε αυτή την πόλη. Εδώ στο Αμήκο, ο χώρος επηρεάζει πάρα πολύ τον χρόνο. Δηλαδή ξεκινάω από κλασικά θέματα για να διακυριστώ το προσωπικό μου πρόβλημα. Με οι ώρες είναι απίστευτες. Όχι μόνο οι ώρες, τα συναισθήματα. Ότι δηλαδή το κήπι από αυτή την πόλη είναι σημαντικό. Είναι πρόβλημα του κοινού. Όλα δικαιώμα. Σκέψου να προσφέρει τρένο ή μετρό. Ξεπερνάει αυτή η πίεση. Ότι συγκεντρώσει το συναισθησμό που υπήρξε. Θα μου πεις υπήρξε όμως το κεφάλι και γίνησε η σημασία. Εντάξει, σήμερα όμως η μαράτα σε παράδειγμα κυρίως να ενδιαφέρει τις εξωτερικές ανάγκες εγώ δεν έχω σταθερή σύνδεση αυτή. Μπορώ να φύγω. Γιατί αυτή η ιδέα δεν είναι... Να σου πω πως έχετε για όλα 7-8 κατηγορίες. Ένας προσανατολισμένος ιστορικά, άλλος περιπεκτικά, άλλος από κάτω έχω 10. Γιατί βράζουν στο ζωή μας, ξέρω. Θέλω να τα πάρουν αυτά, θέλω να κάνω κάτι άλλο. Μπορώ να δώσω εγώ μια απάντηση όμως, γιατί καλή ερώτηση.
Η ερώτηση είναι λοιπόν στις πόλεις που έχουν βελτιωθεί οι συγκοινωνιακές συνθήκες ή στις πόλεις που λες εσύ, τις Ολλανδικές, όπου βεβαίως οι ποδηλάτες κινούνται άνετα, ασχέτως αν πάσχουν από το σύνολο του ποδηλάτη και οι ποδηλάτες. Δηλαδή πατάω προς τα κάτω και σκύλω προς τα πάνω. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Ρωτάω λοιπόν το εξής. Τι έγινε? Δηλαδή εκμεταλλεύτηκαν οι εργαζόμενοι καλύτερα το χρόνο που τους έφερε νωρίτερα στη δουλειά τους και με ασφάλεια που τους επέστρεψε πίσω? Είναι θέμα δηλαδή ρημοτομίας της πόλης η συμπεριφορά η ατομική ή η συλλογική απέναντι στον χρόνο, τον υποκειμενικό ή τον πραγματικό? Δηλαδή μια ωραία πόλη θα σήμαινε ότι θα έχει και γιατί και εμείς έχουμε ταξιδέψει και ψάχνουμε να την βρούμε αυτή την πόλη. Ποια είναι? Μπορεί να, δηλαδή για παράδειγμα σου λέω ότι η Κολμάρ της Γαλλίας έχει εκεί η ωραίτερη πόλη του κόσμου. Έχει ωραία αριάκια, ποταμάκια, κάνουν βόλτα, είναι στα λουλούδια. Και λοιπόν, τι έγινε? Τι έχουμε δει ως συμπεριφορά που άλλαξε σε σχέση με το παλιότερο που σου είπα από την κλασική εποχή, μια πόλη έτσι, ιδανική? Δεν οδηγεί. Και εκμεταλλεύεται αυτό το χρόνο που δεν οδηγεί και το περνάει κάπως καλύτερα. Μετά πανεπιστημίου πόλης που είναι και ακολουθούνται στα πάρκα, μέσα στα πάρκα, στα δάση, εξυπηρετούνται από τρένα, από ποδήλατα. Είδα την βγήκε από τις πανεπιστημίου πόλης στο ζω στην αγορά εργασίας. Που ζουν σε πολύ ωραία κάμπους. Πάρκα. Δεν είναι ποιότητα δηλαδή, μα και δεν είναι προβοκατόρες. Δηλαδή, θέλω να μου το εξηγήσει. Μια ρημοτομημένη ορτά πόλη. Δηλαδή, τέτοια κοινωνιακά μέσα. Που έχει ποδηλατόδρομους, που έχει μετρό. Τι σημαίνει αυτό στην τελική ανάλυση? Ότι τι κάνει? Ζούνε καλύτερα οι κάτοικοι της? Όχι. Και έχουμε αποδείξεις από αμερικάνικες πόλεις, που είναι εξαιρετικά ρημοτομημένες. Όχι. Έχουμε αποδείξεις από πόλεις της Σιβηρίας, που είχαν εξαιρετική ρημοτομία. Και οι άνθρωποι ήταν σε μπλοκ, ταξιοποιημένοι κτλ. Έχουμε αποδείξεις από πόλεις της Αγγλίας, που είχαν μια εξαιρετική κέρδη, μια εξαιρετική ρημοτομία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Γιατί πιστεύω στη λέξη ρημοτομία? Εδώ είναι ολόκληρη. Ωραία, ας τη ρημοτομία. Διαδρομές. Ναι, διαδρομές. Μπορεί να τις κάνεις ή με το μέσο, είτε το ποδήλατο ή με τα πόδια. Ναι. Όταν κάνεις με τα πόδια τη διαδρομή να την ποδήλατα, βρίσκεσαι σε ένα χώρο αναψυχής. Και σε ένα χρόνο δικό σου. Εσύ το διαχειρίζεσαι. Κοινωνικός αυτισμός είναι. Αν ο κύκλος της υπεραξίας και αξιοποίησης του κεφαλαίου δεν ταράσσεται στο παραμικρό από όλα αυτά, ίσα-ίσα και είναι προφήτατο όλοι. Δηλαδή όλα αυτά τα τράμιορες, μόλις τα διάρκεια, έχω την αίσθηση ότι αυτό είναι μια παιδεία κερδοφορίας του κεφαλαίου, τη σχέση στην οποία καταγράψατε στο τέλος της σειράς σας και στην οποία αναφερθήκατε έτσι γενικά. Αυτή είναι η ουσία, η δομούσα αρχή του κοινωνιού μας. Τώρα, αν αυτός κάποιο παίρνει πολύ δυνατό και αισθάνεται ωραία, νομίζω ότι αυτό είναι πραγματικότητα. Ή εκτός είναι να φέρει την ανάγκη. Έχω την αίσθηση του. Την οποία έχει καταφέρει. Συμφωνώ εμένα με το Πάντως ένας Ολλανδός θα έλεγε αν ίσως θέσω να περνούσε καλύτερα από την πέρα στην Ελλάδα. Εμείς τώρα σκεφτόμασταν Έλληνες. Τώρα πάρω λίγο το δόση του Γιάννη. Γι' αυτό προσπαθώ μαζί μου να πάρω κι άλλους. Γιατί εμείς ας πούμε, οι δικές μας πόλεις σίγουρα δεν έχουν ένα μήνυμα. Αυτός μπορεί να ζήσει λίγο παραπάνω, γιατί έχει κοιμήθει απ' έξω. Θα ζήσει 2 μέρες. Θα ζήσει 2 μέρες. Ναι, δεν έχει 2 μέρες. 2 μέρες. 2 μέρες. Θα καταλάβετε τους μετανάστες χειρότερα εμείς και θα είναι μετά η Κάιρο. Τι τους θα πιάσει. Λοιπόν, τι άλλο θα Ας το μην το ψάχνεις, γιατί αν πάμε στο επίπεδο της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας δεν θέλω να τους μοιάσω. Εγώ την θέση μου καθέρισα. Εμένα δεν με ενδιαφέρει πολύ ως έννοια συνοστισμού. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει καμία δομή. Δηλαδή είτε η καπιταλιστική είτε η σοσιαλιστική. Δεν με ενδιαφέρει καμία από τις δύο δομές με τις οποίες μπορεί να οργανωθεί μια πόλη. Εγώ τα βάζω και συνοστισμό. Λέω ότι δεν χρειάζεται ο φόβος ο μεσονικός,
δεν χρειάζεται ο φόβος αρχαιολογικός, μπορούμε πλέον να είμαστε μακριά, να μην ακουμπάνουμε όλοι μας και να συναθριζόμαστε όποτε εμείς θέλουμε. Να μην είμαστε συναθρισμένοι μόνοι. Και γιατί κάνετε το ερέθισμα της άφησης. Σαν τη φανέλα μου. Εγώ φοράω φανέλα, δεν τα καταλαβαίνω. Λοιπόν, εγώ εκεί σαν Νίκος βάζω το θέμα της χώρας. Αυτό και οι επιλογές προσωπικές είναι ανάλογα. Όμως ότι εμείς έχουμε και κάτι, ένα πρόσθετο πρόβλημα, δεν διαφωνεί κανείς. Ότι σήμερα λέει θα κυνήγουν τα τζάκια. Κόψαν τα πετρέλαια, θα κυνήγουν τα τζάκια. Τώρα πώς θα βρουν δεν ξέρουμε. Έτσι. Μπορούμε, είναι αστείο. Να πω κάτι. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι παντού. Έτσι, και στην Κοπεχάγη και στην Αμερική και στην Ελλάδα. Το πρόβλημα εδώ δεν είναι ότι μια πόλη μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που είναι του ανθρώπου. Όχι. Αλλά το να βγαίνεις από το σπίτι σου και να συγκρούεσαι με 10 ανθρώπους μέχρι να πας στη δουλειά σου και με άλλους 10 μέχρι να γυρίσεις πίσω, είτε στο αυτοκίνητο, είτε στο λεωφορείο, είτε στο δρόμο, είτε οπουδήποτε αλλού, είτε μπαίνοντας στο σπίτι σου με την ενόχληση από τον άλλον, με το οτιδήποτε έτσι. Αυτά είναι πράγματα τα οποία οπωσδήποτε στην καθημερινότητά σου σε πάνε πολύ πίσω. Και σε πάνε πολύ πίσω στην καθημερινότητα. Και αυτό νομίζω ότι είναι κάτι που. Εντάξει, μπορεί η πολεοδομία να κάνει πολλά πράγματα πάνω σε αυτό. Έχει κάνει, έτσι. Στην Κοπενχάγη, οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν εκεί δεν ζουν καθόλου με τον ίδιο τρόπο που ζούμε εμείς. Δεν έχουν τόσα νερά, ούτε περνάνε με τον ίδιο τρόπο που μας περνάνε εμείς. Η καθημερινότητα. Αυτό είναι βελτίωση πάντως. Δεν ξέρω αν υπάρχει κανείς που διαφωνεί με αυτό. Φυσικά αυτό δεν σώνει τον άνθρωπο. Χρειάζονται και άλλα πράγματα. Αλλά σε ένα κομμάτι, ας πούμε, αυτό το οποίο είναι της καθημερινότητάς σου, βοηθάει πολύ. Και στην περίπτωση της ηρεμίας που προκαλεί το σύστημα, δεν είναι και πιο αποδοτικό σχολείο. Προφανώς. Αυτό μια ισχύρα δεν είναι. Προφανώς. Αν ένας εκνευρισμός είναι έντονος, μπορεί να σε αποτρέψει από το να αποδώσει δουλειά. Δεν είναι φυσικό αυτό. Η ίδια αποδείξει όταν πηγαίνει στη δουλειά σου και σε κυβέρνηση, ας πούμε, μετά από όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί. Μήπως αυτό έχει και κάποια αναγκάτια, δεν ξέρω πάνω στην πρώτη που είναι στην Κοπενχάγη, σε ό,τι αφορά τις τελειώσεις που παίρνουν σε έναν άνθρωπο μέσα με τη Ρελή. Δεν είμαστε και πάρα πολύ, δεν μπορούμε να λέμε ότι οι επιλογές μας είναι πάρα πολύ καλές, ακόμα και σαν πολιτικές επιλογές ήταν σκεπτικό. Έχουμε βλέπει μέσα μας βγάζουν από τις επιλογές τους κλπ. Ένα μπέρδο, ένα ιστορικό χώρο που δεν είναι πάρα πολύ ξεκάθαρος και πολύ καλά στελεχωμένος, όχι όλοι, περισσότεροι. Αν και να το αποτελέσματα. Δηλαδή, όλοι αυτός ο τρόπος ζωής, ο άνεργος και ο αλφαδομημένος κλπ. Αντανακλάται φυσικά, για να πάω και λίγο να πει μας καλύψει στο μέσα μας, έχει ένα ανάγκη ιστορικά μέσα μας, όπου δεν είναι πολύ εύκολο έτσι θανάτωμα να έχουμε μια στεγλάδωση που θα είναι ξεκάθαρη από τις επιλογές μας. Για καμιά φορά δεν μας καλύψει, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι βγάζουν απόψεις και γνώμες, που δεν ξέρω πώς ακριβώς τις τελετών, πώς ακριβώς τις κάνουν και δεν είναι ένα πράγμα το οποίο είναι ένα άνθρωπο ο οποίος έχει τα θέματα. Και αυτό το βλέπω πραγματικά πάρα πολύ έντονα. Δεν είναι διαφορετικά να φανταστόμαστε και όλα αυτά. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει σχέση με το χώρο που ζούμε και αυτά που σπράττουμε σαν εγώ πάνω σε αυτό είναι παραπάνω από βέβαιος ότι δεν είναι το βασικότερο στοιχείο το οποίο μας μπερδεύει. Μπαίνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε ένα δρόμο να οδηγήσεις και ξαφνικά βλέπεις κάποιο μηχανάκι που έρχεται από απέναντί σου. Είναι μονόδρομος. Αυτό σε μπερδεύει. Έρχεται ένας άνθρωπος και κάνει κάτι και να πας να του πεις, θα σου πει να είσαι με τα καλά σου, άσε με γράφει να περάσουν. Ναι, αυτό είναι κάτι που σε μπερδεύει. Αυτό γίνεται σε εκατοντάδες μικρές τέτοιες πράξεις καθημερινά. Στο τέλος, φτάνει σε κάποιο σημείο να μην είσαι τόσο ξεκάθαρος στις απόψεις σου, όπως είναι κάποιος άλλος ο οποίος ζει, ας πούμε, ξέρω εγώ, στη Γερμανία, που εκεί θα σταματήσει και θα σου πει θα περάσεις έξω. Και θα πρέπει να σεβαστείς αυτή την τάξη. Η κατάληξη αυτής της τάξης σου δημιουργεί και μια διαφορετική ψυχοσύνη. Μια σύγχυση μέσα. Μια σύγχυση. Φτάνουμε στο τέλος να πούμε και απόψεις, ας πούμε, οι οποίες να μην είναι και τόσο δημοκρατικές. Έτσι. Δηλαδή,
να ξεπερνάμε το θέμα της δημοκρατίας προς χάρη του ότι εγώ παραβιάζομαι και δεν σέβομαι τον απέναντι. Έχει ερώτημα εδώ. Η σχέση του χρόνου, του δεδομένου με τη σχέση που ζούσαν πριν από περίπου 2 αιώνες και τον χρόνο που ανάλογαν για τη μετάβαση και επιστροφή από την εργασία και την αγορά των ειδών πρώτης ανάγκης πάλι στον μικροχώρο, εγώ για το εγγλέζικο μοντέλο κυρίως, θεωρώ ότι έχει ανατραπεί ριζικά. Δηλαδή σήμερα, όπου υπάρχει παραγωγή και εργασία, συνήθως δεν είναι κοντά σε ζώνη τεραπείας. Και ακούσαμε και εδώ στην Θεσσαλονίκη να χτίζονται τα σπίτια δίπλα στο εργοστάσιο ή ακόμη και το συνδυασμό. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε μια πλήρη ανατροπή. Αντιθέτως, όσο όμως μεγάλωνε ο διαθέσιμος χρόνος και άλλαζαν οι εργασιακές σχέσεις και μεταβαλλόταν το ποσοστό απασχολουμένους στην παραγωγή με τους απασχολούμενους στις υπηρεσίες, και όσο το παραγόμενο χρήμα και το γύρισμά του 2 ή 3 φορές το χρόνο από τον καταναλωτή αποδείχθηκε μη ικανό και πλέον η δια του χρηματιστηρίου αναπαραγωγή του μπορεί να γίνεται τα πράγματα μαζί, μπορούν να συνυπάρχουν με πόλεις που έχουν περίπου τις ίδιες δομές με αυτές που είχαν πριν, αν όχι από 200, από 100 χρόνια. Μήπως δηλαδή, όταν συζητούμε για αυτήν όλη τη διαδικασία, λησμονούμε αυτό το πράγμα. Η Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα, η Κυρίκαστος, ήταν ίδια και το 1920. Έτσι, πριν 93 χρόνια. Δεν πάω, γιατί προηγήθηκε το Καγιά, οπότε δημιουργήθηκαν άλλα πράγματα. Η Θεσσαλονίκη για κάποιους ήταν βιώσιμη. Για ποιους? Για τους αστούς και από οικονομική άποψη, όχι για τους προλετάριους, όχι για τους ανέργους. Ως εκ τούτου, μήπως πρέπει να προσδιορίσουμε λίγο έτσι, σε κατηγορίες και όταν συζητούμε για το χρόνο σε αυτήν την περίπτωση ειδικά, ποιες κατηγορίες πρέπει να βάλουμε. Εργαζομένων, ανέργων, πλουσίων, φτωχών, διότι ο καθένας έχει διαφορετικούς τρόπους και να εκμεταλλεύεται τον χρόνο του και ο καθένας έχει περισσότερο χρόνο και ο καθένας, ανάλογα με την κατηγορία στην οποία ανήκει, ή εντάσσεται στην παραγωγή ή όχι. Γιατί το κείμενό σου είναι τόσο συμπυκνωμένο, που μπορεί να βγαίνει η εντύπωση ότι μιλάς για μια ιδανική πόλη με ιδανικούς πολίτες της πόλης. Οι πολίτες αυτής της πόλης δεν μπορεί να είναι ιδανικοί, είναι χωρισμένοι σε τάξεις, δεν πάνε να ψωνίζουν από τα ίδια μόλ, δεν έχει καμιά σημασία, ίσα-ίσα εκεί φαίνεται κιόλας. Ο ταξικός διαχωρισμός. Άρα λοιπόν, ένας που θέλει να κάνει την βολτίτσα του με το ποδήλατο και να πάει στη δουλειά του με το ποδήλατο, ενδεχομένως να έχει την άνεση να το κάνει αυτό το πράγμα, σε σχέση με έναν άλλον που πρέπει να πάρει δουλέψει στην ΕΣΟ και πρέπει να φύγει το πρωί στις 6 παρα 10 με το πούλμαν, όπως το έκανα εγώ 7 χρόνια παλιά, στα νιάτα. Να φύγει από εδώ, από πάνω δηλαδή, και να φτάσει στην ΕΣΟ. Και να φάει τα 3 τέταρτα μέσα στο πούλμαν, μαζεύοντας και τους υπόλοιπους. Εάν μου λέγανε τότε πάρει ένα ποδήλατο και έχεις ένα πολύ ωραίο ποδηλατόδρομο να πας από το ντεπό μέχρι το εργοστάσιο των μπασμάτων του τούτου, θα σου πει μεγάλε, δεν είσαι με τα καλά σου. Αυτό θα σου έλεγα απευθείας. Έτσι. Αυτό που λέει ο Κλέαρχος λοιπόν, για ποια πόλη μιλάμε, αυτό είναι πολύ ιδεατό. Και είπες κάτι και για τον εσωτερικό χρόνο. Δεν είσαι σίγουρος
ότι στη σημερινή εποχή οι πολίτες, ασχέτως της μόρφωσής τους, έχουν επίγνωση του εσωτερικού χρόνου. Ενδεχομένως ο εσωτερικός χρόνος είναι μια ψευδαίσθηση. Εδώ έχουμε μεγάλους φυσικούς που μας λένε, όπως ο Τζούλιον Μπέιμπου, ο χρόνος δεν υπάρχει. Δεν τον έχετε κατανοήσει. Βρήκατε ένα μέρος επιστήμης, θα τον καταθμίσετε. Αλλά δεν είναι αυτό που νομίζετε εσείς, είναι κάτι διαφορετικό. Και αυτό αποδεικνύεται στην αστροφυσική με άλλους τρόπους. Όταν εξαφανίζεται ο χρόνος. Λοιπόν, μας μπέρδεψε και ότι έχεις μια τέτοια πύκνωση στο γραφτό σου, εμένα και το λέω. Μετά θα υποστεί στη συνέχεια. Αλλά σας παραπολύει γιατί η πύκνωση ήταν εξαιρετική πύκνωση. Να μην υποστηρίζετε, θα σου πω το εξής. Έχεις δίκιο ότι το κείμενο είναι θεωρητικό. Δεν βασίζεται σε εμπειρικά δεδομένα. Ούτε αναλύουν κάποια χώρα. Βασίζονται στην παραγωγή και βασίζονται σε ορισμένα στοιχεία της αναπαραγωγής που βλέπουμε σήμερα. Θα μπορούσαμε να πάρουμε ιστορικά την πόλη της Θεσσαλονίκης και να δούμε τα πρώτα εργοστάσια, να δούμε τους πρώτους εργάτες. Το έσω Πάπας που δούλευε σε ΣΥΝ έγινε πολύ κοντά πλέον. Κάποτε ήταν μακριά από τη Θεσσαλονίκη. Πρώτα και πάρα πολύ κοντά. Αυτά τα στοιχεία που μεταβάλλονται, ποιοι δουλεύουν, τι κάνουν και όλα αυτά. Αυτό θα ήταν μια άλλη εμπειρική δουλειά. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το ιστορικό μας τη πόλη της Θεσσαλονίκης. Αυτό θα ήταν μια άλλη. Δεν έκανε. Όχι παραδείγματος για να σου πω για ορισμένα τέτοια παραδείγματα. Για το θέμα του υποσυνείδητο υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες και 100 σχολές. Η σημασία είναι όταν ξυπνήσεις μία το πρωί και δεις ένα όνειρο άγχους και αρχίζεις και πας τι ήταν αυτό που είδες και το φέρνεις στο συνειδητό σου. Μπορεί εκεί κάποια πράγματα να τα ισορροπήσεις καλύτερα. Το ίδιο είναι ένα όνειρο της υγείας. Μ' άρεσε. Σου απαντώ με μια φράση του πολύ σπουδαίου ποιητή επίσης, εφήλου του οικονόμου του Γιάννη Κοντού. Το μόνο όνειρο που έχει και δεν εκπληρώνει ποτέ είναι η ομαδική εκτέλεση των διευθυντών. Αυτό είναι ωραίο. Τα άλλα όλα δεν με ενδιαφέρουν, αναφέρονται στους φροηδικούς, δεν αφορούν αφορά και την τεχνότητά μου. Αν δω ένα πολύ άσχημο όνειρο για παράδειγμα, δεν θα κάτσω να το αναλύσω. Το πολύ άσχημο όνειρο είναι το όφελο καπιταλισμός. Δεν υπάρχει καμία άλλη απάντηση. Τελειώσει. Στο παρελθόν σου εσύ από την παιδική ηλικία δεν έχεις κάποια πράγματα που βλέπεις. Ναι, στην παιδική ηλικία κατάλαβα ποιοι υπήρχαν στον Ιφίλιο. Πολύ ιστορία για αυτό. Δεν είναι στο πράγμα. Και αυτά που λένε οι συγγραφείς αναφέρονται στα όνειρα. Αλλά ο Στογεύσκη, ας πούμε, είναι πολύ κοντά στα όνειρα που έβλεπε ίσως και ο ίδιος. Αναφέρονται στα όνειρα. Αλλά η περιγραμματική αδεία δεν είναι τα όνειρα που βλέπεις εσύ και εγώ. Είναι σαφές. Έχουμε όμως στοιχεία από αυτά τα όνειρα. Και το ζήτημα είναι, μπορούμε την κακιά συνείδηση που λέγει και ο Χάνεκ, την κακιά συνείδηση. Την κακιά συνείδηση να την ισορροπήσουμε για να μην την κουβαλάμε μέσα μας και κάνουμε εγκλήματα εκτός δίκαιου. Η κακιά συνείδηση. Αυτό είναι το όνειρο άγχους. Όλοι κουβαλάμε κάπου μια κακιά συνείδηση. Το στοχεύσετε να διαβάσετε, να δείτε συνέχεια. Εκείνος το κυνηγάει, ο άλλος το κυνηγάει, και εκείνο να το όνειρο ξαναβγήκε και τι πράγματα. Για ποιο πράγμα μιλάμε ως ψυχική ερευνία. Νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να είναι. Αν έχω μια ψυχική ερευνία και επεξεργαστώ τα όνειρά μου και έχω μια ισορροπία με την πραγματικότητα, είναι ζητούμενο, το φέρω. Δεν θα γίνει. Έκανε σημαντικές, οποία η χρηστική ιδέα, πραγματικότητα,
κάνει το υλικό εκνεύμα. Κάνει το υλικό της. Η απάντησή μου είναι δεν έχω Facebook. Σου έδωσα μια απάντηση τώρα. Το διάβαζα με λάμπα, πετρελαίου. Πάντως, αυτό το θέμα πάνω στα σχολεία, εγώ το βάζω στον κύριο του δασκάλου του σημερινού μαθητή. Είναι μια σχέση ανισόρροπη, σύντομη, έκτακτης ανάγκης. Μέσα από αυτό το κυρία, ψάχνεις μήπως έχεις και θεωρητικές αρχές, και θεωρητικές μνήμες, και λες μήπως κάτι δεν πήγε καλά. Και φταίω εγώ προσωπικά σε αυτό το κοινωνικό πράγμα, το κοινωνικό μόρφωμα, με το σχολείο. Εγώ συσχετίζω το σχολείο με το πόλη, με τα προβλήματα προπορίας του κεφαλαίου. Ακριβώς, αυτό, επειδή ακριβώς είναι συμπίκνωση όλο το κοινωνικό δομών μας. Στην ελληνική σχέση, σαν να μην υπάρχει. Και όμως κάθε μέρα υπάρχει όλη η κοινωνία στην ελληνική, είναι στο ρυθμό το σχολικό. Δεν ξεχνάμε τις εθνικές δοχές, αλλά πάμε για πολυτεχνείο. Δηλαδή θέλουμε, δεν θέλουμε, είμαστε κουμπωμένοι και πάμε. Αλλά το τι συμβαίνει εκεί μέσα, είναι τα σφάλια στα στόματα. Δεν υπάρχει, ας πούμε, σχέση γονέων δασκάλων, δεν υπάρχει σχέση κοινωνιών σχολείων. Δεν υπάρχει. Επειδή σε κάποιους ασχολητικούς υπάρχουν διαφορετικές γραμμές και οι οποίοι είναι ψωμένοι και το οποίο δεν είναι εύκολα. Κανείς από την πλευρά για τον γονέα από τους διδάσκοντες και τούμπερ. Δηλαδή είναι κάποιες μικρές χωριστές ομάδες των παιδιών, των γονέων, των διδασκόντων, πολύ δύσκολα μεταξύ τους. Κάνει κανείς κάτι αυτονόητο, δεν υπάρχει, δεν ισχύει. Και είναι πάρα πολύ εμφανές κυρίως με τους γονείς και τους διδάσκοντες, όπου είναι πολύ πιθανή σχέση συνήθως στο ελληνικό σχολείο. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτό, αν βελτιωθεί, μπορούμε να γίνουν πράγματα και μέσα στην ψυχή μας, και μπορούμε να γίνουν και πράγματα και προς τα έξω και να υπάρξει μια βελτίωση ακόμα πιο πολύ κριτική φυσικά, γιατί όλα την εκπαίδευση ξεκινούν. Μέσα στο χώρο που σταυρώνουν το κοντινόριο των διαμαρτυρινών. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Δεν το βλέπουμε αυτό, λέει. Είστε εκπαιδευτικός. Ναι. Βαθμίδας. Προβάθμιος. Τεροβάθμιος. Εγώ που πριν είμαι συνάδελφος. Έχω τελείως διαφορετική. Με γονείς έχω πολύ καλές σχέσεις και με έχω πολύ άσχημα. Θα τρεπόμουν άνω. Συγγνώμη, δεν το έβαλα σε προσωπικό επίπεδο. Το έβαλα σαν αξιόλογο διδασκόντων και να κάνω το προσωπικό. Μήπως υπάρχει ρόλος ευθύνης του σχολείου. Εδώ να υπάρξει κάτι διαφορετικό. Έχει σημασία. Το έβαλα σε άλλη κατάσταση. Το βάζει προσωπικά, σαφώς και προπούνται το πράγμα. Όχι, θέλω να πω ότι να είναι καλή σχέση με κάποιους ανθρώπους. Σε γέννη και στους ανεβίσεις και πρακτικές. Ειλικρινά θα τα πω. Δεν το επιθυμώ. Σε επίπεδο επαγγελματικό είμαι ευγενής όπως μπορώ να πω οτιδήποτε. Όχι, δεν είναι αυτό που λες, γιατί δεν το έβαλα σε προσωπικό επίπεδο. Έχει δίκιο σε αυτό που λέτε. Αφήστε μου όμως λίγο σε σχέση όμως με αυτή την εικόνα με τον ρόλο του σχολείου, ξέρουν τι είναι. Δεν έχει μάθει. Ίσα-ίσα είναι τους πιο μεταπημένους χώρους. Η κοινωνιολογία της εκπαίδευσης, δηλαδή, άσχετα αν και σήμερα το ξεχνάμε και μιλάμε για άλλα πράγματα. Συγχωρέστε με την αντίληψη. Εγώ διαβάζοντας την εισήγηση, διάβασα και στο ίντερνετ και εντύπωσα. Άλλο πράγμα που συνέβη. Γι' αυτό ίσως να είναι λίγο αγενής στους προπτές. Άλλο πράγμα που συνέβη. Θα σας πω τι. Κάποια διαβάζει κατσελούκα μας και είναι ορισμένοι τόμους, περίπου τα ίδια συστατικά στην εισήγησή του, πόρος, χρόνος και πάλι. Μιλούς για την αφιλία και εξαιρετικό διάρα και να έχει καταστεί στα ελληνικά ένα πολύ ηλικίο. Εντάξει, δικό μου λάθος αυτό. Θα ήθελα όμως να έχει κάποιος πολιτικός μια πρόταση. Κάντε μια εισήγηση, εκτός οι άνθρωποι να πούμε, γιατί το μεταμοντέρνο δεν μου πάει καθόλου.
Και δεν θέλω όλα τα κομμάτια της κοινωνίας να είναι καλά όπως εσείς. Μια πρόταση, δηλαδή, τι είναι αυτό που λέω. Μόνο αυτό. Μια πόλη που τα αρνητικά της θα τα σβήσει με τα τραμ και τα μένει σε άνθρωπος. Αυτό. Όχι, κατεύθυνση. Απλώς εδώ είναι μηχανισμό. Είναι μηχανιστική αξιοποίηση του κεφάλαιου, της πληροφορίας, του πολεμικού λόγου, είναι έννοιες και έχουν αναφερθεί στους οποίους εγώ τις έβαλα εδώ στο παράδειγμα της πόλης. Θεωρώ ότι σκαρτέα που έχεις αντικειμένο. Τι είστε, μαρξιστής? Όχι, δεν μου αρέσει αυτό. Κάποτε έκανα μια διατριβή στην κοινωνιολογία. Οπότε με αυτές τις έννοιες υποτίθεται τουλάχιστον κατά 17 ανθρώπους ότι κάτι ξέρεις από αυτό. Τι είπατε? Είχατε Μάρξ. Σαφέστατα. Σαφώς. Το μελέτησα, σαφώς. Αυτό χωρίζει την κοινωνιολόγηση. Όχι, είμαι κοινωνιολόγος, ό,τι κάνει. Είναι το αντικείμενό μου. Υποτίθεται ότι κάποιος στοιχειοδός και σήμερα κυριολεκτικά αντιπαλεύω αυτά που ξέρω μέσα από αυτό. Το καταλαβαίνω το ρεύμα αυτό. Και καταλαβαίνω δηλαδή το άνθρωπο. Εδώ όλοι είμαστε προφανώς άνθρωποι που αν ερχόμαστε εδώ με ποδήλατο δεν μετράμε τα ερχόμαστε. Κανείς με το άνθρωπο δεν μετράει. Θέλω να πω στο σχόλιο μας πολύ μακριά από την ανάγκη να κάνουμε τις συζητήσεις σε τέτοιο χώρο και τώρα. Αλλά εντάξει, υπάρχει και ένα όριο. Όριο κοινωνικό. Συμφωνώ με τις δύο προηγούμενες παρατηρήσεις. Ότι όταν μιλάει κάτι, πρέπει να ξέρει για ποιον άνθρωπο μιλάει και ποιες είναι οι κοινωνικές ορίζονες που το παρακινούν. Ο χώρος και ο χρόνος. Δηλαδή για όλες. Μπορεί να γίνει και αμέσως για άλλους. Όπως και η πόλη. Η πόλη έχει τόσες διαιρέσεις μέσα της, όσο τα στόματα της. Εντάξει. Έχει έναν αγώνα. Το ίδιο το σχολείο. Δεν είναι αδιέρετα σύνορα που μπορεί να μολύνουν ή να μην μολύνουν τα τις παρεμβάσεις. Σπανούν την αντίθεση μέσα. Αυτό μόνο. Ήθελα να συμπληρώσω με αφορμή και αυτά και αυτά που είπες εσύ, Νίκο, επειδή διδάσκει τώρα τους κινητές. Πρέπει να έχουμε κατά νου ότι εδώ και 50 χρόνια ακριβώς η Ευρώπη για δικούς της λόγους, δεν θα τους πω τώρα, αποφάσισε να υιοθετήσει το μοντέλο της εκπαίδευσης των ΗΠΑ. Στροφή από το συλλογικό και από το εμείς στο εγώ. Έτσι, αυτό είχε μια αλυσιδωτή αντίδραση. Ξεκίνησε από την παιδεία, την εκπαίδευση, όπου εσύ μπορεί να είσαι κάλλιστα συλλογικός στην τάξη σου. Είπε προηγουμένως ο Κλέαρχος για τα χρηματιστήρια, για το τέτοιο, τότε και ο Μάκης. Εγώ σας λέω τόσα χρόνια ως δημοσιογράφος, ένα ρεπορτάζ που ποτέ δεν σας δόθηκε εσάς. Ακούτε τα τελευταία χρόνια για τις αγορές. Ονόματα και διευθύνσεις. Σε διαβεβαιώ εγώ που το ψάχνω λοιπόν και είμαι 62 χρονών και έκανα 37 χρόνια στο Κουρμπέ. Με πολλή δυσκολία βρήκα ονόματα και διευθύνσεις. Άρα λοιπόν, δεν είναι τα πράγματα μόνο θεωρητικά. Δημιουργήθηκε ένα μοντέλο έτσι, η πόλη φτιάχτηκε έτσι. Όλα ακολουθούν ένα συγκεκριμένο διαδίκτυο για να γίνει. Η εκπαίδευση λοιπόν, αν θέλετε εσείς να αλλάξει, να κάνετε το δικά μου, να την αλλάξετε. Γιατί αυτά που είπατε για το δημόσιο σχολείο, πολύ σωστά μίλησε ο Κλέαρχος δίπλα μου, δεν τον ακούσατε, δεν ισχύουν στο ιδιωτικό. Δεν ισχύουν στο ιδιωτικό. Γιατί η ηλικία αλλιώς παίρνει το κρίμα και πρέπει να έχει και ο λίγος πολιτισμό μέσα. Γιατί στο ιδιωτικό δεν κάνει η ίδια ο ανταγωνισμός και οξύτατος. Η σχέση των νέων καθηγητών, μαθητών. Είναι άλλου τύπου. Είναι περίπου αυτό που είπες. Δηλαδή υπάρχει η σχέση. Στο δημόσιο σχολείο, για να μην γενικεύουμε, σε κάποια σχολεία, ψάχνουν να το βρουν. Και αυτό είναι συνάρτηση των επικεφαλής συνήθως των σχολείων. Δεν μπορώ να σκεφτέσω σχολεία εξαίρετα, π.χ. αυτό που είναι, δεν ξέρω ποιο είναι, πίσω από το Επταστήριο, όσο ήταν διευθυντής ο Χρήστος Μιχάλης, ήταν ένα πρότυπο σχολείο
με ανθρωπιστική λέξη. Ο Δήμαρχος δεν ήθελε να συνεχίσει αυτός ο άνθρωπος να κάνει αυτή τη δουλειά, διότι δεν άλλαζε τους βαθμούς τους ευνοούμενους. Θέλετε να τα λέμε όλα. Και έτσι λοιπόν κατάφερε ο κύριος Ανηλίδης να διώξει τον Μουχάγια, να βάλει άλλο, πάτε να δείτε ένα χάρη σχολείο σας. Τώρα μου δίνει μια φάση εγώ που έχω εμπειρία από επαρχιακά σχολεία, όπου τα τελευταία χρόνια, επειδή έπεσε η ιδέα να πάρουν στα σχολεία όχι μόνο την οικονομική, αλλά και την επιμέλεια των εκπαιδευτικών μαθαίων, άνθρωποι που είχαν 2 ήταν εκπαιδευτικοί, ήταν και εκπαιδευτικοί συμβουλοί, τάχθηκαν υπέρ αυτές τις ιδέες. Λοιπόν και τα σχολεία ήταν και διαλύτω όταν πήγε αυτή η ιδέα μέσα και έπρεπε να ψηφίσουν γιατί έτσι να πάρουν θέση. Αυτό το σχολείο είναι ένα σχολείο λοιπόν όπου οι εκπαιδευτικοί έχουν πολλές ιδιότητες που η μία είναι σε σύγκρουση με την άλλη. Και το πρώτο ερώτημα είναι πώς καταφέρνει αυτός ο άνθρωπος να ισορροπήσει τέτοιες ιδιότητες και να γίνει μάθημα και να... Θα σου απαντήσω. Όπως κατάφερνε ο Θεοδούσος, και όπως κατάφερνε ο Κουλουράς, για να αναφέρουμε λίγο τις προσωπικές ευθύνες ενός εκάστοτε των εκπαιδευτικών και τους αγώνες του κάθε μήνα. Γιατί μιλώ για πολύ δύσκολες εποχές. Η μητέρα του Μάικ ήταν μαθήτρια του Κουλουρά και έχει καταθέσει το τι αγώνας γινόταν. Και οι μαθήτρες του Κουλουρά ήσαν οι καλύτερες δασκάλες όλη την Ελλάδα. Πώς συνέχεια. Ούτε συστήματα, τίποτα. Θέμα ανθρώπου. Έγινε στο όλο αυτό. Κάνετε τελείως το παιχνίδι. Άρα κάποιος θα μας τα οποία πειραματικά θα έκανε το Πασόκ για καθαρά λαϊκής περιόδους, για να καταστρέψει το πειραματικό του πανεπιστημίου και όχι για κανέναν άλλο λόγο. Το πειραματικό σχολείο αυτό το στόχο έχει. Έτσι. Οι μέλλοντες εκπαιδευτικοί, γι' αυτό και αν μπήκα σε τάξη του πειραματικού του αρχείου και για άλλες τάξεις, μέσα έφεραν πίσω, να μπορούν να κάνουν κάποιες ώρες εκεί ως φοιτητές μέσα στη τάξη για να καταλαβαίνουν τι σημαίνει τη διδασκαλία. Ήρθαν λοιπόν, τα βάθησαν λέει πειραματικά, αυτό το πρόγραμμα. Έτσι όπως τα κάνουμε. Πάτε στο πειραματικό της Τούμπας να μου πει γιατί είναι πειραματικό. Πάντως πέρα και το κίνημα σου μόνο λάδι ρίχνει στην τροχιά αυτή και μεγάλο προβλήμα. Δηλαδή να πάμε να δει και σε από φωτίζουμε διαφορετικά νομίσεις. Δεν είναι τα πράγματα, είναι... Δηλαδή αύριο πάλι για μένα θα είναι μια μέρα, μια μέρα εσωτερικού πληρού. Είναι μεγάλο, τεράστιο και δεν έχει μας κάνει όσο